Σήμερα βρεθήκαμε για να παρουσιάσουμε για άλλη μια φορά τα δύο τελευταία βιβλία μου. Το ένα λέγεται «Αβαντού τα γκιτά», το τραγούδι της ελεύθερης ψυχής, και είναι μια απόδοση ενός Ινδουιστικού κειμένου, το οποίο κάποτε διδόταν μόνο σε μοιημένους, και στην ουσία πρόκειται για στίχους τους οποίους διαλογιζόμενοι κάποιοι άνθρωποι απήγγειλαν. Το δεύτερο βιβλίο λέγεται «Η δύναμη του μεγάλου νου» και έχει υπότιτλο «Κείμενα από το τετράδιο του διδασκάλου». Πάνω σε αυτό κυρίως θα μιλήσουμε σήμερα. Περιλαμβάνει 12 κείμενα, τα οποία στην ουσία μιλάνε για το πώς μπορούμε να γυρίσουμε στον εαυτό μας και να είμαστε ευτυχισμένοι με αυτό που θα συναντήσουμε. Και αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι, γιατί συνήθως λένε δύσκολο είναι να επιστρέψεις στον εαυτό σου. Όχι, δεν είναι, φίλοι μου, αυτό. Το δύσκολο είναι, αφού γυρίσεις στον εαυτό σου και δεις καθαρά, να μπορείς να είσαι ευχαριστημένος με αυτό που θα δεις. Αν δεν είσαι ευχαριστημένος, θα πρέπει κάτι να αλλάξεις. Τα 12 κείμενα αυτά συνοδεύονται από 12, ας το πούμε εισαγωγικά, διδακτικές ιστορίες της Ανατολής, τις οποίες τις έχω διασκευάσει εγώ, και είναι ιστορίες τις οποίες μπορεί να τη διαβάσει και ένα παιδάκι ακόμη. Εκείνο που προσπάθησα, για όσους έχουν διαβάσει κάποιες από αυτές τις ιστορίες, είναι ότι είτε έχεις διαβάσει φιλοσοφία, είτε έχεις διαβάσει ιστορία, είτε δεν έχεις μελετήσει τίποτα στη ζωή σου, μπορείς κάτι να πάρεις από αυτές τις ιστορίες. Και το τι θα πάρεις δεν χρειάζεται καν να το μεταφράσει κανένα στη συνέχεια, θέλω να πω. Ας μένει μέσα μας ό,τι έχουμε να λάβουμε. Και ξέρετε, φίλοι μου, αυτό είναι το μαγικό που σου μεταφέρει και η τέχνη. Γι' αυτό ξεκινήσαμε με την Ιωάννα Γιαρένη, την αδερφή μου, στο πιάνο, που μας ερμήνευσε το θέμα από την ταινία Braveheart. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου θέματα και έχει ετοιμάσει πολλά ακόμη ωραία πράγματα να μας παίξει η Ιωάννα. Γιατί ποιο είναι το μυστικό που μπορεί να μεταδοθεί με τη τέχνη? Ότι δεν χρειάζεσαι με το μυαλό σου να το διευκρινίσεις αυτό που ακούς. Ή ένα ζωγραφικό πίνακα, δεν χρειάζεσαι με το μυαλό σου να το διαπραγματευτείς. Συνήθως, ξέρετε, ειδικά στην σύγχρονη τέχνη, προσπαθούν οι καλλιτέχνες με περίτεχνα ή πολύ αφηρημένα πράγματα, ή στην αρχιτεκτονική, οπουδήποτε ισχύει αυτό, ή και στην ποίηση, προσπαθούν να εκφραστούν με έναν τρόπο είτε αφαιρετικό είτε πολύπλοκο, θεωρώντας ότι έτσι θα εξητάρουν το νου του δέκτη της τέχνης τους και θα φανεί πιο δυνατή η τέχνη. Εγώ νομίζω ότι σημαίνει το αντίθετο. Θα πρέπει να αφήσεις λίγο το νου, και όταν αφήσεις το νου, αυτό τον υπολογιστικό, τον καθημερινό που μας χρειάζεται για να ζήσουμε, τότε θα μπορεί να αναπτυχθεί μέσα σου αυτό που υπάρχει μέσα μας, που είναι μόνο νους. Η δικιά μου άποψη μπορεί να είναι λανθασμένη βέβαια, αλλά αυτό εγώ έχω βιώσει. Αυτό που είμαστε μόνο νους. Και μην μπερδευτείτε με τις λέξεις. Μπορεί κάποιος να μιλήσει νου και να νομίζει μόνο ότι μιλάμε για τη διανοητική μας λειτουργία. Εγώ μιλώ με το νου περισσότερο με την έννοια του πνεύματος. Έτσι. Αλλά επειδή δεν έχει σημασία το τι λέξεις χρησιμοποιούμε, γιατί παρερμηνεύονται, γι' αυτό είναι καλύτερο μια ιστορία να σου πει αυτά που έχεις να πεις, μια αλληγορία, κάποια σύμβολα να σε οδηγήσουν σε αυτή την υπέρτατη ευδαιμονική κατάσταση. Πριν ξεκινήσουμε την εκδήλωση, στην οποία μετέχει για άλλη μια φορά ο φίλος ο Γιάννης ο Αυγουστάτος, ο οποίος θα ασχοληθεί με κάποιες από τις επιγνώσεις που αναφέρονται στα θέματα του βιβλίου, ο Ηλίας ο Φραγκάκης, ο σκηνοθέτης, ο οποίος συμμετείχε και στην εκδήλωση την πρώτη που κάναμε στον Πύρινο Κόσμο, και η Ανίτα η Καγκάλου, η οποία θα αναγνώσει από τη δύναμη του μεγάλου νου. Θα ήθελα η Ιωάννα να μας ερμηνεύσει το επόμενο θέμα που έχει ετοιμάσει.
Καλησπέρα σας και από μένα. Νομίζω ότι αυτό το κομμάτι του Μότσαρτ ταιριάζει απόλυτα στο φίλο μου το Γιαρένη, αλλά και στο βιβλίο του. Γιατί είναι ταυτόχρονα και χαρούμενο και υποβλητικό. Μαεστόζο. Αλέγκρο μαεστόζο. Υπέροχο κομμάτι. Έτσι είναι και η γραφή του. Ανάλαφρη αλλά βαθιά. Απλή αλλά ουσιαστική. Αγγίζει τις καρδιές με μια αμεσότητα. Στη δύναμη λοιπόν του μεγάλου νου, ο φίλος Ευγένιος έχει συγκεντρώσει 12 διδακτικά κείμενα που αντιστοιχούν σε 12 επιγνώσεις και λειτουργούν ως οδοδείκτες στην πορεία για την επανένωση με τον πραγματικό εαυτό. Ανοίγω εδώ μια παρένθεση, ελπίζω η απόψινή παρουσίαση να μην είναι μια τυπική παρουσίαση βιβλίου, αλλά όπως οι περισσότεροι από εσάς είμαστε φίλοι και γνωστοί κλπ. Να κάνουμε μετά, να ακολουθήσει αν έχετε διάθεση. Εδώ το μαγαζί είναι πολύ φιλόξενο, δεν μας βάζει περιθώρια χρόνου και μια συζήτηση. Να έχουμε ένα feedback, όχι μόνο εμείς που μιλάμε, αλλά που σας ακούμε και απαντούμε και εμπλουτιζόμαστε αμοιβαία. Κλείνει η παρένθεση. Δεν χρειάζεται λοιπόν να εκθιάσουμε τις αρετές του μεγάλου νου, που θεωρητικά τουλάχιστον είναι γνωστές σε όλους μας. Αυτό που αξίζει πραγματικά έπαινο και θαυμασμό είναι η δύναμη του ηρωικού νου του ανθρώπου, που ενώ είναι ακόμα αλυσοδεμένος στο βάθος του σπηλαίου της άγνοιας, βρίσκει τη θέληση και τη δύναμη να σπάσει τα δεσμά του και να πορευτεί προς το φως. Ο δικός μας νους, δηλαδή ο καθημερινός νους. Ο νοηματικός πύρινας του βιβλίου μπορεί να συμπτυχθεί σε δύο προτάσεις, που ουσιαστικά είναι μία. Η πνευματική αναζήτηση δεν αποσκοπεί παρά στην αποτάφτιση από τον πεπερασμένο εγωικό νου μέσω της εγρήγορσης και στην αποκάλυψη της εσωτερικής διάστασης του ανθρώπου που ισοδυναμεί με την ενεργοποίηση του μεγάλου νου, δηλαδή του ανώτερου πραγματικού εαυτού. Εκεί βασιλεύουν η γαλήνη, η ευδαιμονία και η θεϊκή αρμονία. Κάθε μία από αυτές τις λέξεις αντιστοιχεί στον τίτλο κάποιες από αυτές τις ιστορίες και τα κεφάλαια. Αν λοιπόν φίλοι μου έχετε συνειδητοποιήσει αυτό το χιλιοϊπωμένο, αυτό το γνωστό άγνωστο, αν το έχετε νιώσει, έστω και περιστασιακά, αυτή τη σύνδεση με τον ανώτερο νου, δεν χρειάζεται να προσθέσουμε τίποτα περισσότερο. Αντιλαμβάνομαι όμως ότι ο υπολογιστικός σας νους θέλει περισσότερες εξηγήσεις και σε μια καθώς πρέπει παρουσίαση βιβλίου που είναι φτιαγμένο από λέξεις, πληροφορίες, επιχειρήματα, οφείλουμε να σεβαστούμε τις ανάγκες του. Επειδή ο χρόνος δεν επαρκεί, θα σχολιάσω επιγραμματικά τις 4 πρώτες σοφές οδηγίες από το τετράδιο του δασκάλου. Στη συζήτηση που αν θέλετε θα ακολουθήσει, ίσως μου δοθεί ευκαιρία να συμπληρώσω λίγα περισσότερα. Η πρώτη επίγνωση λέει: η υπέρβαση του υπολογιστικού νου είναι η αρχή και το τέλος του ταξιδιού. Ο υπολογιστικός νους δεν είναι το πρόβλημα. Αυτός είναι ένας βιολογικός υπολογιστής. Μας χρειάζεται. Είναι ένα καλό εργαλείο για την επίλυση των καθημερινών προβλημάτων μας. Το πρόβλημα είναι η ταύτιση με το νου των επιθυμιών. Αυτό που ονομάζουν στα σανσκριτικά κάμα μάνας. Ο νους είναι υποδουλωμένος στις εγωικές επιθυμίες και ζει μέσα στην άγνοια. Το ταξίδι δεν έχει τέλος, αλλά όμως έχει πολλά στάδια. Όταν φτάσει σε μια κορφή, ανακαλύπτεις έκπληκτος ότι πίσω της βρίσκεται μια ακόμα ψηλότερη και προχωράς και εξελίσσεσαι και αυτό είναι αέναο το ταξίδι. Η λεγόμενη φώτιση δεν είναι το τέλος του ταξιδιού, αλλά η αποφύτιση από τη χαμηλότερη βαθμίδα εκπαίδευσης. Δεν τελειώνει εκεί η εξέλιξη της ψυχής του ανθρώπου. Γράφει ο Ευγένιος ότι θα πρέπει να απαλλαγούμε από όλα τα άχρηστα σκουπίδια του νου μας που δημιουργούν εντάσεις και θόρυβο.
επισημαίνει πολύ σωστά ότι η συλλογή πληροφοριών και η εφαρμογή κάποιων μεθόδων ή τεχνικών δεν επαρκεί. Χρειάζεται ριζικός επαναπροσανατολισμός, μετάνοια με τη φιλοσοφική έννοια. Είναι η αλχημική μετουσίωση του ίδιου του ερευνητή για να παραχθεί ο πνευματικός χρυσός. Στο δεύτερο κείμενο, που ονομάζεται «Η ταχύτητα και η αγωνία της ζωής», ο νους των επιθυμιών είναι από τη φύση του ακόρεστος και πυρετώδης. Προσπαθεί να καλύψει σε λάθος κατεύθυνση και με ακατάλληλα μέσα το υπαρξιακό του κενό. Είναι ένα Σύσυφος, μια Δαναΐδα που μάταια προσπαθεί να γεμίσει τον τρίπιο πίθο. Όσο πιο γρήγορα το αντιληφθούμε, τόσο το καλύτερο, γιατί θα στρέψουμε την αναζήτησή μας προς τα μέσα, εκεί που κρύβεται ο πραγματικός θησαυρός μας και το βάλσαμο για κάθε οδύνη. Στην τρίτη επίγνωση, που λέει «Η εγρήγορση και η αποδοχή διαλύουν όλα τα προβλήματα». Η συνειδητότητα είναι ασφαλώς το νήμα της Αριάδνης που μας βγάζει από το λαβύρινθο της άγνοιας. Η λέξη αποδοχή είναι αμφίσιμη και πρέπει να την ερμηνεύσουμε σωστά. Η μία πλευρά της είναι χρήσιμη, ενώ η άλλη είναι επικίνδυνη. Είναι σοφό να αποδεχόμαστε αυτά που δεν αλλάζουν και να συγχρονιζόμαστε με τους συμπαντικούς νόμους, αλλά είναι εγκλωβιστικό και αυτοευνουχιστικό να γινόμαστε μυρολάτρες και υποτακτικοί από φόβο και μικροϋπολογισμούς. Δηλαδή αυτό λέει να αποδεχτούμε τη μοίρα μας. Όχι, δεν την αποδεχόμαστε τη μοίρα μας. Όσον αφορά εξωτερικές συνθήκες που μας έχουν επιβληθεί. Είμαστε υπεύθυνοι να διαμορφώσουμε τη μοίρα μας μέχρι εκεί που δεν ερχόμαστε σε σύγκρουση με τον κοσμικό νόμο. Ο πνευματικός άνθρωπος είναι ανδρείος και έτοιμος να διακινδυνεύσει τα πάντα για να σπάσει τα δεσμά του και να κερδίσει την ελευθερία του. Συνήθως έχουμε την εικόνα του πνευματικού ανθρώπου έτσι, ένας λίγο χλωμός, αδύνατος, αποτραβηγμένος, απόκοσμος, κάθε άλλο. Είναι ο ήρωας της σύγχρονης εποχής και ας μην προβάλλεται σαν τέτοιος. Και περνάμε σε τελευταία επίγνωση, την τέταρτη, που αφορά την εσωτερική διάσταση του ανθρώπου. Η διαλογιστική κατάσταση είναι η φυσική μας κατάσταση. Εύκολο να τη βιώσεις, αλλά δύσκολο να την περιγράψεις λεκτικά. Για να την ανακαλύψεις, πρέπει να μάθεις να αφουγκράζεσαι με όλες τις αισθήσεις, όχι απλά να ακούς. Να παρατηρείς χωρίς κριτική αναλύσεις, συγκρίσεις και προβολές του μικρού νου και όχι απλά να βλέπεις αφηρημένα. Τελικά, ο μεγάλος νους είναι το απέραντο διάστημα της καθαρής συνειδητότητας. Εμείς αυτό είμαστε. Όταν λέει Ευγένιος ο μεγάλος νους, εννοεί η καθαρή συνειδητότητα. Μην πάει το μυαλό σας στο νου, στους διανοούμενους, στη σκέψη. Είναι η καθαρή συνειδητότητα. Γινόμαστε ένας καθαρός καθρέφτης που αντανακλά τα πάντα και δεν σπράττει, δεν παραμορφώνει τίποτα. Γιατί και οι λέξεις καμιά φορά μας προδίδουν, γιατί κάνουμε λανθασμένους συνειρμούς. Η δυσκολία έγκυται στην άγνοια αυτής της διάστασης πέρα από τις μορφές και το γίγνεσθε. Ολόκληρος ο υλικός πολιτισμός είναι βασισμένος στις ψευδαισθήσεις. Είμαστε τόσο υπνοτισμένοι από τις εικόνες που ο μικρός νους προβάλλει στην οθόνη του μεγάλου νου, που ξεχνάμε ότι αυτό που βλέπουμε είναι μια σκιά του πραγματικού. Έτσι κλαίμε, γελάμε, φοβόμαστε και ελπίζουμε και περνάμε τον καιρό μας χωρίς να υποψιαζόμαστε τι υπάρχει πίσω από τα σκηνικά. Οτιδήποτε μπορεί να γνωρίσει κανείς για τον εαυτό του αφορά μόνο αυτό που δεν είναι ο μεγάλος νους. Αυτό που λέμε αυτογνωσία είναι μια παραξηγημένη έννοια. Αυτογνωσία κατ' ουσία σημαίνει γνώρισε αυτό που δεν είσαι.
Ιγνώρισε εκείνο το μεγάλο που δεν μπορεί να υποθεί με λόγια. Γιατί κάποιος θα ρωτήσει, έχεις αυτογνωσία, και θα σου πει, ναι, εγώ ξέρω τον εαυτό μου. Τι εννοεί? Εννοεί τα συμπλέγματά του, την προσωπικότητά του, τα πάθη, τα μίση του. Δεν είναι αυτό αυτογνωσία, φίλοι μου. Αυτό που εξετάζουν οι ψυχολόγοι δεν είναι αυτογνωσία. Είναι πρόσωπογνωσία. Ο μεγάλος νους βιώνεται, αλλά δεν γνωρίζεται. Είναι μυστήριος, ανεξιχνίαστος, άχρονος, άτοπος, απεριόριστος. Αυτή η συνειδητοποίηση του απείρου μέσα μας είναι τρομακτική για το μικρό νου, αλλά λυτρωτική από το δράμα της ζωής. Γιατί εμείς είμαστε ο μεγάλος νους, αλλά δεν το ξέρουμε, γιατί έχουμε ταυτιστεί με το μικρό νου. Τότε, όπως γράφει ο Ευγένιος, υπάρχει απλώς μια ομορφιά και μια ισορροπία που σε περιβάλλουν και σε υπερβαίνουν ταυτόχρονα. Υπάρχει ευγνωμοσύνη και ένα ζεστό συναίσθημα αγάπης, απρόσωπης και αληθινής, που κατευθύνεται προς ό,τι υπάρχει γύρω σου και μέσα σου. Αυτό μπορεί να το πει μόνο κάποιος που έχει νιώσει, έχει αγγίξει το μεγάλο νου. Φυσικά η κβαντική φυσική στις μέρες μας έρχεται να κλονίσει, τουλάχιστον θεωρητικά, αυτό το όνειρο της πραγματικότητας, αλλά είναι τόσο βαθιά ριζωμένο μέσα μας και τόσο αυτοματοποιημένο, που η επαναστατική αυτή πληροφορία μένει στο περιθώριο της σκέψης μας και δεν επηρεάζει ουσιαστικά την καθημερινότητά μας. Ο καημένος ο Δανέζης γυρίζει παντού, όλη την Ελλάδα, αργώνει, τηλεοράσει, κανάλια, τα λέει. Δεν νομίζω να αλλάζει και τίποτα. Του λένε μπράβο, ωραία τα λες μεγάλη, αλλά όταν γυρίσει σπίτι ο καθένας τι κάνει, πόσο αυτή η πληροφορία που του μεταδίδει τον συγκλονίζει στο βαθμό που να αλλάξει την καθημερινότητά του. Εκεί κάτι λείπει, αυτό που προσπαθούμε να συμπληρώσουμε. Όλες οι τεχνικές και οι πνευματικές πειθαρχίες αποσκοπούν απλά να αφαιρέσουν τα εμπόδια που καλύπτουν το εσωτερικό διάστημα και να το καταστήσουν ορατό στα εσωτερικά μας μάτια, όχι στα γήινα. Η έμφαση και η ψυχαναγκαστική προσήλωση στα εργαλεία καθαρισμού της ψυχής είναι ένα επιπρόσθετο εμπόδιο που πρέπει να παρακαμφθεί. Όταν διασχίσουμε το ποτάμι του γίγνεσθε και φτάσουμε στην άλλη όχθη του είναι, πρέπει να αφήσουμε πίσω μας τη βάρκα που μας μετέφερε, αν θέλουμε να εξερευνήσουμε την καινούργια ήπειρο που απλώνεται μπροστά μας. Οι αναζητητές δυστυχώς πολύ συχνά, αντί να προσιλώνονται στον απότερο κοινό στόχο, ξοδεύουν πολύτιμη ενέργεια ερίζοντας για το ποια βάρκα είναι καλύτερη και αυθεντικότερη. Ο πόλεμος μεταξύ των θρησκειών, των ιδεολογικών, των ταγμάτων, εμείς είμαστε καλύτεροι, εσείς δεν ξέρετε, η βάρκα δική μας είναι πιο καλή. Η τέταρτη επίγνωση κλείνει με μια πολύ διδακτική ιστορία που λέγεται «Η δύναμη της προσφοράς και ο φωτισμένος άνθρωπος». Αυτό θα μας το διαβάσει λίγο η Ανίτα. Η ιστορία αυτή αφορά τις παγίδες στον πνευματικό δρόμο που εύκολα μπορεί να οδηγήσει σε πλάνη, με αποτέλεσμα την ενίσχυση και όχι την αποδυνάμωση του εγώ. Θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από το βιβλίο μου «Το εχειρίδιο του πνευματικού ακτιβιστή», το οποίο έχει επιμεληθεί εθελοντικά και πολύ ευγενικά ο Ευγένιος και αναφέρεται ακριβώς σε αυτή την πτυχή του υλικού, του πνευματικού υλισμού. Πολλές φορές, ακόμα και αυτή η ίδια η πνευματική καλλιέργεια ή αυτοβελτίωση, όπως είναι η λέξη του Συρμού, μπορεί να καταντήσει ένα ακόμα εγωιστικό παιχνίδι. Στην προσπάθειά μας να ξεφύγουμε από τη δεσποτεία του εγώ, που σύμφωνα με τις παραδοσιακές διδασκαλίες είναι ο κύριος υπαίτιος της δυστυχίας μας, κατασκευάζουμε ένα ακόμα στεναρότερο εγώ, φουσκωμένο από αμάσιτες θεωρίες και φαντασιοπληξίες. Τέτοια είναι η παγίδα του λεγόμενου πνευματικού υλισμού, που με την αύξηση του ενδιαφέροντος στην κοσμική πνευματικότητα και τις πολυπίκελες δοξασίες της νέας εποχής έχει αναδειχθεί σε σύγχρονη μάστιγα. Θα αποτελμούσα ένα ορισμό του πνευματικού υλισμού λέγοντας ότι είναι μια φιλοδοξία που έχει ενδυθεί ένα πνευματικό προσωπείο. Με άλλα λόγια, η γενετήριος, η προϋπάρχουσα αν θέλετε διάθεση που κρύβεται πίσω από αυτού του είδους την πνευματικότητα είναι ο εγωισμός.
ένας έξυπνος, ένας σπουδαγμένος εγωισμός. Το άτομο θέλει να κατακτήσει τα μέσα που θα του ικανοποιήσουν τις όποιες επιθυμίες του και να δυναμώσει την εικόνα του. Μπορεί να μην είναι μόνο υλικά αγαθά, αλλά κυρίως πνευματικές δυνάμεις που θα του επιτρέψουν να αισθανθεί ανώτερος και διαφορετικός από το μέσο άνθρωπο. Παραδείγματος χάρη, επιθυμεί να κάνει αστρικά ταξίδια, να βλέπει την άβρα, να διαβάζει τα ακασικά αρχεία, να θεραπεύει, να προλέγει το μέλλον, να συνομιλεί προνομιακά περισσότερα με τους αγγέλους, τους αναληφθέντες δασκάλους και πάει λέγοντας. Όλα αυτά λίγο πολύ τα ξέρετε και είναι πολλά τα σεμινάρια που τα διαφημίζουν. Τις περισσότερες φορές λοιπόν τα διατυμπανίζουν με το αζημίωτο βέβαια σε αδαείς καταναλωτές ελπίδας. Σε ένα πιο επιφανειακό επίπεδο, με τον όρο πνευματικός υλισμός εννοούμε την τάση προς ακατάσχετη κατανάλωση πνευματικών αγαθών. Εκδηλώνεται μέσω της διάθεσης για όλο και περισσότερες γνώσεις, μοιήσεις, την επιδερμική γνωριμία με όλο και περισσότερους δασκάλους, τη σφοδρή επιθυμία του θέλω να φτάσω στη φώτιση, πράγμα βέβαια που αποτελεί αντίφαση, καθώς η φώτιση δεν είναι παρά ολοκληρωτικός αφανισμός και υπέρβαση του εγώ, δηλαδή κάθε επιθυμίας. Ακόμα και τα βιβλία που γράφει ο Ευγένιος μπορεί να γίνουν κομμάτια του πνευματικού υλισμού. Διαβάζει ένας και λέει: εγώ ξέρω όλα τα βιβλία του Ευγένιου απ' έξω, όλο τον Αριστοτέλη απ' έξω, όλο τον Πλάτωνα απ' έξω. Τι σπουδαίος που είμαι και να σας τα απαγγέλω. Γίνεται έτσι ένας άνθρωπος πνευματικός? Κάθε άλλο. Συχνώς στον πνευματικό υλισμό είναι ο κίνδυνος να παρερμηνεύσουμε τις κατώτερες συναισθηματικές εντυπώσεις ως αποτέλεσμα ενόρασης που πραγματοώθηκε μέσω των ενεργειών του ανώτερου εαυτού. Αυτό συχνά έρχεται αναπάντεχα, καθώς μέσω της άσκησης του διαλογισμού μπορεί να εκλειθεί μια μεγάλη ακατέργαστη ενέργεια. Πάμπολα είναι τα ανέκδοτα, ιδίως στο Ζεν βουδισμό, που περιγράφουν αυτή τη ψευδοφώτιση που πραγματώνει ο μαθητής λόγω κάποιων ασυνήθιστων εμπειριών, αστρικών εμπειριών, κατά τη διάρκεια του διαλογισμού. Μια άλλη ένδειξη ψευδοπνευματικότητας είναι ο φανατισμός και ο δογματισμός. Στην κατηγορία αυτή ανήκουν οι μυσαλλόδοξοι που μειώνουν τις άλλες πνευματικές ατραπούς και θεωρούν τη δική τους θρησκεία ή τη δική τους σέκτα ως τη μόνη αληθινή. Ίσως είναι καλοί αντιπρόσωποι του δικού τους δόγματος, αλλά δύσκολα μπορούν να θεωρηθούν καλοί εκπρόσωποι της πνευματικότητας. Η πνευματικότητα είναι κάτι το άρρητο, το άφατο, το άχρονο, ενώ η διάλεκτη της κάθε θρησκείας δεν είναι παρά θολές απόπειρες προβολής της σε ένα σχετικό ιστορικό επίπεδο. Ίσως να μην υπάρχει πιο απλό επιχείρημα για τη σχετικότητα των θρησκειών από τη θεωρία του γεωγραφικού ατυχήματος. Είμαστε δηλαδή το θρήσκευμα στο οποίο γεννιόμαστε. Το γεγονός ότι κατά κανόνα κάποιος έχει μια θρησκευτική ιδιοσυγκρασία είναι θερμός υποστηρικτής της θρησκείας που έτυχε να συναντήσει. Η διαφορά μεταξύ πνευματικότητας και πνευματικού υλισμού είναι ιδιαίτερα λεπτή και δύσκολα γίνεται αντιληπτή από τους αρχάριους στην ατραπό της γνώσης. Στην πνευματικότητα, φίλοι μου, υπάρχει αλτρουισμός, ο οποίος πηγάζει από μια αγνότητα κινήτρου που εστιάζεται στο γενικό καλό. Στον πνευματικό υλισμό ο απότερος σκοπός είναι κυρίως η ενίσχυση του εαυτού και η επίτευξη προσωπικών φιλοδοξιών. Ο πνευματικός υλισμός δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας ουροβόρος όφης που προσπαθεί να τραφεί με το ίδιο το σώμα, με αποτέλεσμα όσο πιο πολύ τρέφεται τόσο πιο πολύ να φθήρεται. Το μείζον λάθος που κρύβεται πίσω από τον πνευματικό υλισμό είναι η αδυναμία υπέρβασης της διαδικής αντίληψης των πραγμάτων, το οποίο το έχει περιγράφει περίφημα στην Advaita, στην Avadhuta Gita, στο Advaita Vedanta ο φίλος μου ο Ευγένιος. Όταν δεν βλέπει κανείς διαδικότητα ή χωριστικότητα, το σύμπαν είναι αδύνατο να πιστέψει ότι μπορεί να ωφεληθεί εις βάρος κάποιου άλλου. Δεν μπορεί να υπάρξει αληθινή ευημερία του ατόμου σε μια κοινωνία που δυστυχεί και οι δυστυχίες της πόλης, όπως λέει ο Ξενοφόντας, δεν θεραπεύονται εάν ευημερεί ο κάθε πολίτης χωριστά. Εμείς τείνουμε να θεωρούμε την πνευματικότητα σαν ένα χόμπι των πλουσίων και των μορφωμένων.
Εμείς θεωρούμε την πνευματικότητα εργαλείο της καθημερινότητας που μπορεί να αναμορφώσει τη ζωή του καθενός αλλά και την πολιτεία. Αυτό που λείπει σήμερα στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και στον κόσμο είναι η σοφία, είναι η σοφροσύνη. Από την πνευματικότητα θα ξεκινήσει η έξοδος από το διέξοδο. Όχι τι θα αποφασίσει το κάθε νομισματικό ταμείο, η κάθε Μέρκελ, ο κάθε επίτροπος, ο κάθε δανειστής και ο κάθε βασανιστής. Και τελειώνω. Στην κατανόηση του πνευματικού ακτιβισμού που εμείς υπερασπιζόμαστε και ο Ευγένιος βοηθάει πάρα πολύ, έχουμε δημιουργήσει και το κίνημα πνευματικού ακτιβισμού Φως σε δράση, το να μελετά κανείς τον εαυτό του είναι ταυτόσιμο με το να ξεχνάει τον εαυτό του. Και το να ξεχνάει κανείς το μικρό εαυτό του είναι σαν να επιτρέπει στο σύμπαν και οτιδήποτε εμπεριέχεται σε αυτό να του αποκαλυφθεί όπως πραγματικά είναι. Μαγικό. Φίλοι μου, όσο περισσότερο θέλετε να σωθείτε, τόσο θα βουλιάξετε. Όταν ξεχάσετε τον εαυτό σας, τότε θα σωθείτε. Εσείς δημιουργείτε το πρόβλημα, εσείς προσπαθείτε να δώσετε οι ίδιοι τη λύση. Δεν γίνεται έτσι. Η υπέρβαση του εγώ είναι η λύση. Μόνο όταν κανείς ξαναβρει τον αυθορμητισμό, που ο Ευγένιος είναι ζωντανό παράδειγμα και σαν άνθρωπος, έτσι. Η απλότητά του δεν είναι, τα γραπτά του είναι η αντανάκλαση του εαυτού του. Την απλότητα και την αθωότητα ενός παιδιού, μέσα στο πλαίσιο μιας ανώτερης επίγνωσης, θα μπορέσει να απαγκιστρωθεί από τα αγαθά της αγοράς, και ο ευτυχισμός είναι ένα από αυτά, και να ξαναβρει την πραγματική, αβίαστη και εντελώς φυσική ευδαιμονία του. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιάννη. Πραγματικά το εγχειρίδιο που έχει ετοιμάσει, το εγχειρίδιο της φωτεινής δράσης, το εγχειρίδιο του φωτεινού πολεμιστή, σε λίγο καιρό θα μπορέσουμε να το βγάλουμε, να εκτυπωθεί. Είναι κατεξοχήν το εγχειρίδιο του ανθρώπου που θέλει πραγματικά να ζει ευδαιμονικά, όχι να νομίζει ότι είναι ευδαιμονικός. Το ανθρώπου που θέλει να ζει ευεργετικά και όχι να νομίζει ότι ευεργετεί ή κάνει αγαθοεργίες. Το ανθρώπου που είναι φυσικός, απλός και χαρούμενος. Και προτείνεται σε όλους. Έτσι. Και μπορεί ο καθένας να βρει πράγματα εκεί που να τα αξιοποιήσει στη ζωή του. Καμιά φορά, ξέρετε, τα πολλά λόγια συσκοτίζουν το νου, έλεγε ο Λάο Τσε στο Tao Te Ching, που ήταν ένα από τα προηγούμενα βιβλία μου, τα οποία εδώ η κυρία Ελισάβετ Σιλαϊδή, που είναι του πύρινου κόσμου, από τον οποίο εκδόθηκε το Αβαντούντα Κοιτά και η δύναμη του μεγάλου νου, έχει φέρει και κάποια από τα προηγούμενα βιβλία μου. Αν κάποιος επιθυμεί, μπορεί να τα ξεφυλίσει και να δει περί τίνος πρόκειται. Επειδή λοιπόν τα λόγια συσκοτίζουν καμιά φορά το νου, θα σας πω κάτι πολύ μικρό. Ήταν ο Βούδας και περπατούσε με μαθητές του και σε ένα χωριό τον σταματάει ένας χωρικός και του λέει: «Δάσκαλε, υπάρχει Θεός?» Γυρνάει ο Βούδας, τον κοιτάει λίγο και του λέει: «Όχι». Οι μαθητές του πέσαν κάτω. Πάνε λίγο παρακάτω, τον σταματάει σε ένα άλλο σπίτι, ένας άλλος χωρικός, του κάνει την ίδια ερώτηση: «Δάσκαλε, υπάρχει Θεός?» «Βεβαίως και υπάρχει». Εκεί είναι οι μαθητές του που τα είδαν όλα. Λέει: «Τι λέει?» Μετά από λίγο λοιπόν τον πλησιάζει ένας τρίτος και του κάνει την ίδια ερώτηση. Και αφού τον κοίταξε για κάποια δευτερόλεπτα, ο Βούδας έκανε. Οι μαθητές του λοιπόν, όταν βρέθηκαν μαζί, του λένε: «Ρε δάσκαλε, άλλα λες εδώ, άλλα λες εκεί, άλλα δείχνεις, τι είναι αυτό?» «Ακούστε παιδιά μου», λέει, «στον πρώτο που είπα ότι δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει υπέρτατη δύναμη, διαπίστωσα, διέγνωσα, έτσι όπως τον είδα, ότι όντως ήταν ένας θρησκευόμενος άνθρωπος. Ότι πίστευε πραγματικά ότι υπάρχει μια δύναμη που κυβερνά τα πάντα. Και καλά, γιατί του είπες όχι λοιπόν?» «Ρωτήστε με», λέει, και για τον δεύτερο. Στο δεύτερο που του είπες ότι υπάρχει, τον δεύτερο τον είδα εξ αρχής ότι είναι άθεος. Δεν έχει καμία, δεν ήταν ληστής, δεν είναι. Στον πρώτο λοιπόν είδα ότι από τη στιγμή που ήδη πίστευε ότι υπάρχει κάτι που κυβερνά το σύμπαν, θα πρέπει να του σπάσω αυτή την πεποίθηση. Να του προκαλέσω ένα είδος σοκ. Να τα ακούσει από το μεγάλο δάσκαλο του Βούδα ότι δεν υπάρχει Θεός. Στον δεύτερο που είδα ότι πίστευε το αντίθετο, ήταν άθεος και λέει δεν υπάρχει τίποτα, θέλησα να σπάσω αυτή του την εντύπωση. Την πεποίθηση, τις δοξασίες, τις γνώμες. Είναι ένα σπουδαίο αρχαιολογικό κείμενο, ο πίναξ του Κέβιτος,
Μία φίλη από εδώ μου το έχει στείλει και σε μια μετάφραση και πρόκειται να εκδοθεί και από το Ηλιοδρόμινον σε μια πολύ όμορφη νεοελληνική μετάφραση, που περιγράφει ένα ζωγραφικό πίνακα και ο Κέβης, ένας σοκρατικός φιλόσοφος, πυθαγορικός φιλόσοφος, όταν έφτασε σε ένα ιερό του χρόνου και αναρωτήθηκε τι είναι αυτό, βρήκε ένα γέροντο που άρχισε να του περιγράφει τι είναι σε αυτό το πίνακα. Στον πρώτο περίβολο της ζωής, λοιπόν, τι υπάρχει? Οι δοξασίες και οι γνώμες του κόσμου. Από αυτά είναι το πρώτο που πρέπει να απαλλαγούμε. Η ελευθερία μας θα ξεκινήσει από αυτό. Στον τρίτο, λοιπόν, ρωτάνε οι μαθητές των Βούδα, στον τρίτο που απλώς έδειξε πάνω, ο τρίτος λέει: είδα ότι κάποιες φορές πίστευε, κάποιες φορές το μετάνιωνε, κάποιες φορές ξαναγύρναγε. Επομένως θεώρησε ότι επειδή λίγο το βρίσκει, λίγο το χάνει, θεώρησα καλύτερο απλώς να του κάνω μια χειρονομία και να του δείξω ότι η σιωπή και η παρατήρησή σου μπορεί να τον οδηγήσει εκεί που βρίσκεται το υπέρτατο. Επομένως, με αυτά τα απλά πραγματάκια δίνω στην Ιωάννα τον χρόνο να μας δώσει το δεύτερο μέρος της σονάτας, σε ελάσσονα και αυτό. Σας έχουμε μινόρες σήμερα, μόνο έτσι να γλυκαθούμε. Σε ακούμε, Ιωάννα.
Λοιπόν, τα χρυσά δεκανίκια. Ακούστε το και μπορούμε να το συζητήσουμε μετά. Λέγεται ότι κάποτε, πριν πολλά χρόνια, σε ένα μικρό απομονωμένο χωριουδάκι, ένας άντρας, ο οποίος μάλιστα είχε σπουδαία θέση στην ιεραρχία του χωριού, χτύπησε το πόδι του. Στην αρχή φάνηκε πως ήταν ένα μικρό χτύπημα, όμως οι μέρες περνούσαν και ο άντρας δεν μπορούσε καθόλου να πατήσει το πόδι του. Γι' αυτό άρχισε να χρησιμοποιεί ένα ξύλινο δεκανίκι. Όπου πήγαινε, είχε μαζί του το δεκανίκι. Αυτό το ξύλινο βοήθημα αποδείχθηκε σιγά σιγά πως ήταν πολύ χρήσιμο. Όχι μόνο για το περπάτημα, αλλά και για ένα σωρό άλλα πράγματα. Έτσι ο άνθρωπός μας δίδαξε όλη την οικογένειά του να χρησιμοποιεί δεκανίκι. Πιο δυνατά δεν ακούω. Πιο κοντά μου. Έτσι, ο άνθρωπός μας δίδαξε όλη την οικογένειά του να χρησιμοποιεί δεκανίκι και αυτό έγινε σιγά σιγά μέρος των καθημερινών συνηθιών τους. Όλη η οικογένεια μετά από λίγο καιρό χρησιμοποιούσε από ένα δεκανίκι. Αν και τα πόδια των υπολείπων μελών της ήταν απολύτως γερά. Και έτσι σιγά σιγά συνέβη. Οι υπόλοιποι κάτοικοι του μικρού απομονωμένου χωριού έβλεπαν την οικογένεια του άντρα, ο οποίος κατήχε σπουδαία κοινωνική θέση, να χρησιμοποιεί δεκανίκι. Και έτσι όλοι τους άρχισαν σιγά σιγά να έχουν την επιθυμία να αποκτήσουν ένα δεκανίκι. Κάποιοι άρχισαν να το φτιάχνουν από ελεφαντόδοντο. Κάποιοι άλλοι σκάλιζαν πάνω στο ξύλο του υπέροχα και πολύπλοκα σχέδια. Κάποιοι έφτασαν να το στολίσουν ακόμα και με χρυσάφι και πολύτιμες πέτρες. Τα χρόνια πέρασαν. Ο κουτσός άνδρας πέθανε και ξεχάστηκε. Και αυτός και τα παιδιά του. Όμως στο μικρό χωριό οι άνθρωποι πλέον περπατούσαν μόνο με δεκανίκι. Όλοι αποκτούσαν ένα δεκανίκι από τα πρώτα χρόνια της ζωής τους και το χρησιμοποιούσαν όχι μόνο για να περπατούν, αλλά και για πολλά άλλα πράγματα ως χρήσιμο εργαλείο. Σχολές άνοιξαν όπου δάσκαλοι εκπαίδευαν τα παιδιά στη σωστή χρήση του μπαστούνιου, το οποίο είχε γίνει εδώ και γενιές τελείως απαραίτητο για όλους. Μέχρι και απόκριφες διδασκαλίες δημιουργήθηκαν που μίλαγαν για τις ανώτερες όψεις της τέχνης του μπαστούνιου. Κανένας πλέον δεν μπορούσε να διανοηθεί ότι θα μπορούσε να ζήσει χωρίς μπαστούνι, χωρίς το δεκανίκι του. Κι όμως κάποτε λίγοι, ελάχιστοι άνθρωποι άρχισαν να περπατούν χωρίς δεκανίκι. «Δεν το έχουμε ανάγκη», έλεγαν. Όμως κανείς δεν τους άκουγε. Άλλωστε υπήρχαν τόσες χρήσεις για τα δεκανίκια. Μπορούσες να απειλήσεις τα παιδιά σου με αυτό όταν έκαναν φασαρία. Να βγάλεις το καζάνι από τη φωτιά χωρίς να καείς. Να το στολίσεις με λουλούδια ή πολύχρωμες γυρλάντες και να είσαι ο πιο όμορφος στο χωριό. Να το καλύψεις με χρυσάφι ή πολύτιμες πέτρες για να δείξεις τον πλούτο σου. Και τόσα άλλα πράγματα, όπως να χτυπάς τα τύμπανα στις γιορτές του χωριού ή να αμήνεσαι αν σε πλησίαζαν άγρια ζώα στο δάσος. Είναι πρωτάκουστο. Είναι σκανδαλώδες να μην χρησιμοποιεί κανείς δεκανίκια, έλεγαν όλοι στους λίγους επαναστάτες. Είναι παράλογο. Άσε που αντιβαίνει στα ήθη και τα έθιμα των προγόνων μας. Πάντοτε οι άνθρωποι στο χωριό μας χρησιμοποιούσαν δεκανίκια. Τώρα θα αλλάξουμε. Κάποιοι προσπάθησαν να συμβιβάσουν τα πράγματα και είπαν πως το δεκανίκι είναι πράγματι χρήσιμο ορισμένες φορές. Όμως η χρήση του
δεν ήταν και απολύτως αναγκαία. Πολλές μάλιστα από τις καθιερωμένες χρήσεις του θα μπορούσαν να γίνουν και με άλλους τρόπους. Οι πολλοί όμως δεν άκουγαν. Έτσι, μόνο λίγοι, πολύ λίγοι, άφησαν στην άκρη τα δεκανίκια τους και άρχισαν να περπατούν και να ζουν χωρίς δεκανίκι. Και αυτοί οι λίγοι ήταν δακτυλοδειχτούμενοι και τους έλεγαν περιφρονητικά οι επαναστάτες. Οι άρχοντες του χωριού έκαναν επιστημονικά πειράματα και απέδειξαν ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να περπατήσει σωστά χωρίς δεκανίκι. Και πράγματι, πολλοί χωρικοί όταν τους έπαιρνε στο δεκανίκι τους έπεφταν κάτω και φωνάζοντας ζητούσαν να τους δώσουν πίσω το δεκανίκι τους, γιατί χωρίς αυτό δεν μπορούσαν να περπατήσουν. Χωρίς αυτό δεν μπορούσαν καν να σηκωθούν από το έδαφος. «Μα κοιτάχτε μας», είπαν οι λίγοι επαναστάτες που περπατούσαν χωρίς δεκανίκι. «Εμείς περπατάμε χωρίς δεκανίκι και δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα». Και περπατούσαν γρήγορα πάνω κάτω στο χωριό, έτρεχαν και πηδούσαν για να πείσουν τους συγχωριανούς τους ότι όλοι μπορούν να το κάνουν και ότι το δεκανίκι δεν τους ήταν καθόλου απαραίτητο. «Αυτό δεν είναι αλήθεια», φώναξαν τότε οι υπόλοιποι που δεν αποχωρίζονταν λεπτόν τα δεκανίκια τους. «Είναι απλώς τη φαντασία σας. Δεν είναι δυνατό να περπατά κανείς χωρίς δεκανίκι. Αιώνες τώρα οι άνθρωποι στο χωριό μας περπατούν και κάνουν τόσα πολλά πράγματα με τα δεκανίκια τους. Κι άλλωστε τα δεκανίκια μας και ιδίως τα χρυσά δεκανίκια μας είναι τόσο όμορφα». Κι έτσι σιγά σιγά οι άνθρωποι στο μικρό απομονωμένο χωριό που είχαν γίνει οικειοθελώς και χωρίς καν να το συνειδητοποιήσουν ανάπηροι, άρχισαν να γίνονται και τυφλοί, καθώς δεν μπορούσαν πλέον να δουν ούτε αυτοί την ίδια την πραγματικότητα. Θα ήθελα να σας το διαβάσω εγώ αυτό το κείμενο. Ο Γιάννης μίλησε γι' αυτό εν μέρη, που λέγεται «Η ιστορία του Χακίμ που νόμιζε πως ήταν αναζητητής της σοφίας». Λέγεται ότι κάποτε ζούσε ένας σοφός δάσκαλος, ένας από τους μεγαλύτερους μυστικούς σούφι της Ανατολής, που τον έλεγαν Χακίμ. Είχε φτάσει με κόπο και θυσίες να γνωρίσει πολλά από την ανθρώπινη φύση και το Θεό, όμως δεν ήταν πάντοτε έτσι. Ο ίδιος έλεγε πως όταν ήταν νεαρός αναζητητής της σοφίας, και όχι ακόμη δάσκαλος, οδηπορώντας από χωριό σε χωριό και από πόλη σε πόλη, αναζητώντας δασκάλους να τον διδάξουν όσα δεν γνώριζε, έφτασε μια μέρα σε ένα πολύ μικρό και απομονωμένο χωριό και εκεί γνώρισε τον αληθινό δάσκαλό του. Είχε φτάσει εκεί από την έρημο μετά από ένα μεγάλο ταξίδι αναζήτησης. Όντας διψασμένος, πεινασμένος και κουρασμένος, λαχταρούσε να βρει ένα καταφύγιο, μία σκιά και λίγο δροσερό νερό. Πλησιάζοντας το χωριό, είδε από μακριά μια γυναίκα επάνω στη στέγη ενός σπιτιού. Θα πρέπει να έφτιαχνε τη στέγη της, καθώς ήταν η εποχή που οι ηλιόλουστες μέρες έφταναν στο τέλος τους και θα άρχιζε η εποχή των βροχών. Όταν πλησίασε στο σπίτι, η γυναίκα άρχισε να γελάει δυνατά και ο νεαρός αναζητητής μας τα έχασε. «Γιατί γελάς? Τι συμβαίνει? Ποιο είναι το αστείο? Τι τρόπος είναι αυτός απέναντι σε ένα ταλαιπωρημένο ταξιδιώτη?» Και η γυναίκα του απάντησε: «Όταν σε είδα να μπαίνεις στο χωριό, αμέσως σκέφτηκα ότι μοιάζεις με σούφι μύστη, γιατί δεν μπορούσα να δω εσένα παρά μόνο την σούφ σου, τη μακριά μαύρη μάλινη ρόμπα σου. Ύστερα όταν πλησίασες λιγάκι, είδα ότι δεν ήσουν μύστης, ούτε καν δάσκαλος, αλλά μαθητής, γιατί μπόρεσα να δω λιγάκι καλύτερα το πρόσωπό σου, που φανέρωνε την ταλαιπωρία σου και την αγωνία σου για στέγη, τροφή και νερό. Και ύστερα όταν πλησίασες λιγάκι περισσότερο και μπόρεσα να δω καλύτερα τα μάτια σου, είδα ότι δεν είσαι ούτε καν μαθητής, ότι δεν βρίσκεσαι καν στο μονοπάτι. Και τώρα που είσαι πια μπροστά μου και μπορώ να σε δω καθαρά στο σύνολό σου, βλέπω ότι δεν είσαι καν αναζητητής, ότι δεν έχεις ακούσει καν για το μονοπάτι της σοφίας.
Γι' αυτό γελάω. Απ' έξω μοιάζεις με σοφό δάσκαλο. Το είναι σου όμως δεν συνάδει με αυτό που θέλεις να φαίνεσαι, με αυτό που θέλεις να δείξεις στους άλλους ότι είσαι, ούτε με τη σούφικη ρόμπα σου. Τότε ο σοφός μας πέταξε κάτω τη μάλινη ρόμπα του, πετώντας ταυτόχρονα τη γνώμη που είχε για τον εαυτό του και την εικόνα που ήθελε να βγάζει προς τα έξω και έφυγε μακριά από το χωριό. Περπάτησε και για χρόνια κανείς δεν άκουσε ποτέ τίποτα γι' αυτόν. Είχαν περάσει αρκετά χρόνια και κανείς δεν είχε ακούσει κάτι γι' αυτόν και μόνο ύστερα από πολλά χρόνια, γέρος πια και πραγματικά σοφός, εμφανίστηκε ξανά και άρχισε να διδάσκει με την παρουσία του. Όταν τον ρωτούσαν τι έκανε μετά τη συνάντησή του με εκείνη τη γυναίκα, τη δασκάλα του, όπως την αποκαλούσε, εκείνος είπε ότι δεν ασκήθηκε. Και όταν τον ρωτούσαν τι έκανες για να φτάσεις στη σοφία, εκείνος είπε δεν ασκήθηκα για να φτάσω στη σοφία. Στην πραγματικότητα δεν έκανα τίποτα. Δεν επεδίωξα τίποτα. Δεν έκανα καμία άσκηση επειδή σκέφτηκα πως οτιδήποτε κάνω θα προέρχεται από μένα. Θα είναι μέρος από μένα. Από το εγώ μου, από τον υπολογιστικό νου μου. Πίστεψα λοιπόν πως οτιδήποτε σκέφτομαι και κάνω δεν μπορεί να είναι μεγαλύτερο από μένα. Από αυτό που στην πραγματικότητα είμαι, δεν μπορεί να με υπερβαίνει, θα είναι πάντα μέρος από μένα, μικρότερο από μένα, μικρότερο από τον αληθινό εαυτό μου. Και αν εγώ είμαι λάθος, πώς μπορώ να κάνω κάτι πραγματικά σωστό? Έτσι, απλώς σταμάτησα να κάνω οτιδήποτε. Και μη σας φαίνεται παράξενο. Δούλευα βέβαια, δούλευα εδώ και εκεί για να εξασφαλίσω ένα πιάτο φαγητό και μια στέγη. Λέγοντας ότι σταμάτησα να κάνω οτιδήποτε, εννοώ ότι δεν ασκήθηκα σε τίποτε. Ένιωσα ότι καμιά πνευματική άσκηση δεν θα μπορούσε να με βοηθήσει να αναγνωρίσω αυτό το ψεύτικο εγώ μου. Δεν ασκήθηκα λοιπόν πνευματικά, δεν διάβασα, δεν έκανα τίποτα από όλα αυτά. Απλώς παρέμενα ήσυχος με το είναι μου. Δεν ήμουν ο δράστης, δεν ήμουν καν ο παρατηρητής, δεν ήμουν τίποτε. Απλώς υπήρχα. Πάνω σε αυτό, Ηλία μου. Σας ευχαριστώ πολύ, αλλά αυτός ήταν απλώς ο δρόμος ενός ανθρώπου λοιπόν που νόμιζε ότι ήταν σοφός. Και τελικά κατάλαβε ότι αν νομίζεις ότι είσαι σοφός, είτε κάνεις πνευματικές ασκήσεις, είτε κάνεις διαλογισμό, είτε διαβάζεις αρχαία φιλοσοφία, πάλι θα είσαι κάτι διαφορετικό από αυτό που νομίζεις ότι είσαι. Ηλία μου, αν θέλεις, και αγαπητέ Γιάννη, ήδη το έχεις αυτό το θέμα προσεγγίσει, οπότε μπορούμε να συζητήσουμε πάνω σε αυτό. Εγώ επ' αυτού ήθελα να βάλω μια διαφορετική πλευρά. Είναι παραπλήσια, αλλά επειδή είναι ωραίο ότι ο κάθε άνθρωπος έχει μια τελείως διαφορετική προσέγγιση στα πράγματα. Η πλευρά λοιπόν που θέλω να βάλω είναι ότι κάθε άνθρωπος έχει μια ιδιωτική εικόνα και μια δημόσια εικόνα. Αυτή η ιστορία άπτεται πάρα πολύ, εκτός των άλλων που είπε και ο Γιάννης πριν, έθιξε πάρα πολλά πράγματα που αφορούν σε αυτό, και τώρα ο Ευγένιος και η ίδια ιστορία βεβαίως. Θεωρώ ότι άπτεται αυτού του θέματος. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος δεν παραιτήθηκε από το αίτημα της σοφίας μόνο, δεν παραιτήθηκε από το να γίνει σοφός ή από το να είναι σοφός, παραιτήθηκε από τη δημόσια εικόνα του, δηλαδή αυτό που πούλαγε. Και εν συνεχεία παραιτήθηκε και από κάτι πολύ πιο σημαντικό, παραιτήθηκε από την ιδιωτική του εικόνα, την εικόνα που είχε αυτός για τον εαυτό του, όχι αυτό που έβγαζε προς τα έξω. Αυτό είναι το πιο δύσκολο από όλα, γιατί εκεί τα βάζεις με σένα και εσύ κουβαλάς όλα τα μέταλλα και τις αδυναμίες, όλες τις άμυνες, και είναι πάρα πολύ δύσκολο να πετάξεις τη ρόμπα, ας το πούμε έτσι, του σούφι. Την εξωτερική τη βγάζεις, την εσωτερική. Αυτός λοιπόν απομονώθηκε στην έρημο. Κουβέντιασε με το Θεό. Τον φάγαν, τον δαγκώσαν τα όρνια. Πείνασε, δίψασε, οδηπόρησε. Έκανε ένα βαθύτατο εσωτερικό ταξίδι για να μπορέσει να πετάξει την εσωτερική προβιά. Αυτό το δεν έκανα τίποτα είναι πάρα πολύ ύποπτο που λέει. Δεν έκανε τίποτα και συνάμα έκανε τα πάντα. Τι πιο πολύ να κάνεις? Από το να
αρνηθείς όλα αυτά τα εγωτικά, όπως το είδα, έχουμε πολλές λέξεις στα ελληνικά, εγωιστικά για το ίδιο θέμα. Δεν είναι ακριβώς ίδιες, αλλά τέλος πάντων. Να ξεπεράσεις αυτά τα πράγματα, να οδηγηθείς στο απόλυτο 0, όχι στο 0, πιο κάτω ακόμα, στο απόλυτο 0, και από εκεί, αν δεήσει, να μπορέσεις να αρχίσεις να χτίζεις, αλλά να χτίσεις επί της ουσίας πλέον. Όχι δημόσιες εικόνες, όχι οφίτσια, όχι, επί της ουσίας. Και ίσως τότε, ή μάλλον σίγουρα τότε, μπορείς να είσαι και χρήσιμος. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό για τον ευδαιμονικό άνθρωπο, για να δανειστώ μια φράση που χρησιμοποιεί πάρα πολύ ο Ευγένιος στα βιβλία του. Ο ευδαιμονικός άνθρωπος είναι χρήσιμος άνθρωπος, γιατί τα έχει βρει. Είναι αυτό που έλεγε το ανέκδοτο το μουσικό, που ψάχνει για ψάχνει να μάθει σαξόφωνο και λέει: μαθαίνω να πάω στον καλύτερο διδάσκαλο. Ναι, είναι ο Γιάνν Γκαρμπάρη. Πάει λοιπόν εκεί πέρα, πάει στο 2, μπαίνει μέσα, λέει: πού είναι ο δάσκαλος? Εκεί, πιο κάτω. Πάει, ακούει ένα, έπαιζε, ξέρω εγώ, 64. Ανοίγει, δάσκαλε, φύγε παιδί μου, με διακόψα τη μελέτη. Δεν είμαι εγώ δάσκαλος. Παρακάτω. Πάει παρακάτω, έπαιζε 128. Πω, αυτός θα είναι ο δάσκαλος. Χτυπάει, δάσκαλε, φύγε άνθρωπέ μου, με διέκοψα από τη μελέτη. Πάει παρακάτω. Έπαιζε 254. Τα λέω καλά? Λοιπόν, πω δάσκαλε, φύγε χριστιανέ μου, με διέκοψε από τη μελέτη. Δεν υπήρχε άλλη πόρτα. Πάει παρακάτω, άκουγε ένα. Λέει, μπα, λάθος έκανα, προσπέρασα την πόρτα του δασκάλου. Χτυπάει, συγγνώμη, λέει, το δάσκαλο έψαχνα, πώς ξέρετε. Λέει, εγώ είμαι. Εσείς, λέει, μα πώς, λέει, οι άλλοι. Ναι, οι άλλοι ψάχνουν το σολ. Εγώ το βρήκα. Υποθέτω το χειροκρότημα για το δάσκαλο που βρήκε το σόλ, έτσι. Γιάννη, θα ήθελες να μας συνοδεύσεις εδώ? Ναι, για έλα. Να ζωντανεύσουμε την κουβέντα μας. Για έλα. Τι εννοείς, ότι ήταν πεθαμένη μέχρι τώρα? Μη είσαι πεθαμένη. Όχι, καλά τα έχεις μια χαρά. Η αλήθεια είναι αυτή. Το είπες τέλεια. Μπορώ να το πω μια φράση που λένε στην Ανατολή. Μοιάζει με κοάν. Δηλαδή με ένα παράδοξο. Δηλαδή, όποιος ψάχνει δεν βρίσκει. Αλλά πολύ σωστά συμπλήρωσες, όποιος δεν ψάχνει πάλι δεν βρίσκει. Άρα αυτή είναι η μικρή λεπτή διαφορά. Πώς μπορώ να ψάχνω χωρίς να ψάχνω? Ποιος είναι αυτός που ψάχνει? Ποιον ψάχνει? Τελικά όλοι ξεκινάμε με τον εγωικό νου, με το μικρό νου που λέει ο Ευγένιος. Αλλά δεν θα προχωρήσουμε βαθύτερα αν δεν αφήσουμε την ίδια την έρευνα να μας ψάχνει. Εμείς να γίνουμε παθητικοί απέναντί της και αυτή να είναι ενεργητική. Άρα να χαμηλώσουμε αυτό που νομίζουμε ότι κάνουμε. Αυτό όμως το πρώτο κομμάτι της ενεργητικής αναζήτησης είναι απαραίτητο, φίλοι μου, μην το ξεχνάμε. Δηλαδή αυτό που λέει ο Ευγένιος μπορεί και μερικοί να το παρεξηγήσουν και νομίζω αν δεν κάνω τίποτα θα φωτιστώ. Και αυτοί που κάνουν πολλά δεν φωτίζονται. Όχι, δεν θα φωτιστεί καθόλου. Θα μείνει βλάκας όπως ήταν. Πρέπει να κάνει πολλά. Αλλά θα φτάσει σε ένα σημείο που πρέπει να μην κάνει τίποτα. Αυτή είναι η δράση της μη δράσης. Μας το εξηγήσει ο Ευγένιος. Τι είναι το βουβέ, η δράση της μη δράσης. Για να σας δώσω μια εικόνα έτσι να καταλάβουμε τι λέμε, γιατί οι εικόνες μιλάνε καλύτερα από τα λόγια μας. Φανταστείτε ότι θέλετε να συλλέξετε ηλεκτρική ενέργεια από τους κεραυνούς. Χρειάζεστε ένα αλεξικέραυνο. Άρα θα πάτε στην πιο ψηλή κορυφή, θα φτιάξετε αυτή τη σωλήνα, έτσι τη μεταλλική, θα τη συνδέσετε με μια μπαταρία για να τη γεμίσετε. Άρα αν δεν υψώσετε την αντένα σας, δεν θα πιάσετε τους κεραυνούς που υπάρχουν ήδη στο στατικό ηλεκτρισμό που υπάρχει στο σύμπαν. Άρα εμείς θέλουμε την κεραία, για να πιάσετε το ραδιόφωνο πρέπει να έχετε μια συσκευή. Φυσικά τα κύματα δεν τα παράγετε εσείς, υπάρχουν από κάποια πηγή εκπέμπονται. Για να είσαστε όμως δέκτης χρειάζεται μια δουλειά. Η οποία δουλειά όμως στην αρχή είναι ενεργητική, ξεκινάτε με το νου σας γιατί αυτό διαθέτουμε και μετά σιγά σιγά πρέπει να τον μειώνουμε μέχρι να τον υπερβούμε. Γίνεται ένα κλικ, χωρίς να το καταλάβεις πώς. Αυτό που λέγει ο Καζατζάκης, ανεβαίνεις στην κορυφή, μετά πρέπει να κάνεις ένα κβαντικό άλμα, να ανοίξεις τα φτερά σου. Δεν φτάνει να περπατάς, γιατί όσο θα περπατάς μένεις μες στο περπάτημα. Θέλει μια αλλαγή φάση, μια μετάλλαξη. Έχουμε και τα μικρόφωνα που τα γυρνάμε για να μπορεί να καταγραφεί και στο βίντεο.
Τώρα αυτά όλα που κουβεντιάζουμε, αγαπητοί μου φίλοι, μπορεί να λέτε, ειδικά στην εποχή της κρίσης που ζούμε και της καταπτώσεως γενικότερα, τι σημασία έχουν πια για το μέσο άνθρωπο, τι σημασία έχει στην πράξη να διαβάζεις φιλοσοφία, εσωτερική φιλοσοφία ή γενικά τους αρχαίους σοφούς, Ινδούς, Κινέζους, αρχαίους Έλληνες κτλ. Τις προάλλες είχα δώσει μια συνέντευξη σε μια φίλη δημοσιογράφο που μου έκανε κάποιες εύστοχες ερωτήσεις και με ρώτησε τι θέλετε να μεταδώσετε με τα βιβλία σας σε αυτούς που θα πάρουν και θα τα διαβάσουν. Και το πρώτο που μου βγήκε είναι ότι δεν θέλω να μεταδώσω τίποτα. Με την έννοια ότι εγώ ξεκίνησα να γράφω γιατί ήταν μια προσωπική ανάγκη να μπορέσω μέσα από τη γραφή μου να λύσω κάποια δικά μου θέματα, να θεραπεύσω, ας το πούμε, τον εαυτό μου. Γιατί η φιλοσοφία και γενικά ο εσωτερισμός, η πνευματικότητα γενικότερα, ας δώσουμε αυτή την ομπρέλα καλύτερα, το πρώτο που κάνει είναι να θεραπεύσει τον εαυτό μας. Και μόνο αν θεραπευθεί ο καθένας από εμάς μπορούμε να ελπίζουμε σε μια κοινωνία θεραπευμένη. Αλλιώς αν ερχόμαστε από πάνω, ερχόμαστε με μέτρα και λέμε ότι θα βάλουμε ποινικές διατάξεις για να μην κλέβει, να μην σκοτώνει, να μην βιάζει, να μην κάνει παράνομες πράξεις ο κόσμος. Κάνεις τίποτα. Ο Θουκυδίδης είχε πει εν ώψη της βίας του Πελοποννησιακού πολέμου και αυτά τα έκτροπα που είδε, ειδικά ένας εμφύλιος πόλεμος είναι πάντα τρομερός, είχε πει ότι όσο και να είναι πιο βαριές οι ποινές που προβλέπονται για έναν παραβάτη, ο άνθρωπος όταν επιθυμεί πραγματικά κάτι δεν μπορεί τίποτα, ούτε ο νόμος, ούτε η θεία τιμωρία να τον σταματήσει. Αυτό που τελικά επιθυμείς για κάποιους λόγους, αυτό αν γεννηθεί μέσα σου επιθυμία να κάνεις κάτι, θα το κάνεις. Και αυτό είναι η κατάρα μας, αλλά και το μεγαλείο μας. Γιατί σκεφτείτε, αν αντί να σκεφτόμαστε να κλέψουμε και να κάνουμε εκατομμύρια και να φτιάξουμε σπίτια και αυτοκίνητα που κάποια στιγμή όλα αυτά θα φύγουν, αυτά είναι οι δερμάτινοι χιτώνες που θα πέσουν κάποια στιγμή. Έτσι. Αν λοιπόν αντί να επιθυμείς αυτό, επιθυμείς να γίνεις ένας καλός άνθρωπος και ευεργετικός για τους γύρω σου και να αρχίσεις πρώτα απ' όλα από τους άμεσα γύρω σου. Από τους άμεσα, από αυτόν τον άνθρωπο που έχεις δίπλα σου. Αν είσαι τυχερός να είσαι ένα σύντροφο, το σύντροφό σου. Αν δεν έχεις το γείτονά σου, τα παιδιά σου, τους δίπλα σου, από αυτούς θα ξεκινήσεις. Αν λοιπόν δεν ξεκινήσεις να είσαι ευεργετικός για τον εαυτό σου πρώτα απ' όλα και ευεργετικός για τους άμεσα κοντινούς σου, δεν πρόκειται αυτό η κοινωνία να αλλάξει. Εμείς λοιπόν είμαστε από τους ρομαντικούς, και ο Γιάννης και ο Ηλίας, και ελπίζω ότι και όλοι εσείς, γι' αυτό άλλωστε έχετε έρθει, γιατί σας ενδιαφέρουν αυτά τα ζητήματα, που θέλουμε να ζήσουμε σε έναν καλύτερο κόσμο με καλύτερους ανθρώπους. Είμαστε ρεαλιστές. Ρεαλιστές είμαστε, ναι, μπορεί να γίνει αυτό. Επομένως τίποτα άλλο εγώ δεν θα ήθελα να μεταδώσω με τα βιβλία, παρά μόνο να υποδείξω ότι αν μπορεί, γιατί εγώ το βίωσα αυτό, αν εμένα μου πρόσφερε μια θεραπευτική δύναμη η συγγραφή των βιβλίων, η μελέτη αρχικά, η συγγραφή των βιβλίων και η βίωση αυτών των πραγμάτων που συνάντησα στη μελέτη μου, αν εμένα μου πρόσφερε κάτι θετικό, θα είναι μεγάλη χαρά μου να προσφέρει και σε εσάς. Και να ξεκινήσει με την ανάγνωση αυτών των βιβλίων. Ή με άλλων βιβλίων. Ή με καθόλου ανάγνωση. Κάντε καλό στον εαυτό σας άμεσα και κάντε καλό στους γύρω σας άμεσα. Νομίζω αυτό είναι ένας χρυσός κανόνας. Να πω κάτι. Αυτό που κάνει ο Ευγένιος και αυτό που καλούμεθα, αυτό που περιέγραψε μόλις τώρα, γιατί ξεκίνησε να γράφει κτλ. Περιγράφεται πολύ ωραία σε μια ιστορία εδώ μέσα που λέγεται ο Βασιλιάς Ακμπάρ και ο καλύτερος μουσικός του κόσμου. Εγώ επιμένω στις μουσικές ιστορίες. Να μας παίξει και τίποτα, μην μιλάμε συνέχεια. Λοιπόν, ήταν λοιπόν κάποτε ο Βασιλιάς Ακμπάρ και στην αυλή του είχε, σας το λέω περιληπτικά για να μην σας κουράσω, είχε ένα μουσικό, ο οποίος ήταν εξαιρετικός. Ήταν μαγεμένος ο Βασιλιάς μαζί του. Βρε παιδί μου, τι φοβερός μουσικός. Δηλαδή, αδυνατό να φανταστώ ότι μπορεί να υπάρχει καλύτερος. Λέει, αυτός υπάρχει. Ποιος λέει, αυτός που με δίδαξε. Είναι καλό. Λέει, δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό. Μπορούμε να τον ακούσουμε. Λέει, ζει, αλλά δεν ξέρω πώς να τον ακούσεις, γιατί ζει σαν το αγρίμι, σαν τον άνεμο, σαν το. Έτσι. Δεν μπορώ να τον προσκαλέσω. Θα πρέπει να πάμε εμείς σε αυτόν. Τέλος πάντων, του λέει, πάμε. Είναι φοβερά ενδιαφέρον αυτό που μου λες. Ψάχνουν, βρίσκουν που είναι και πάνε. Πάνε λοιπόν, σαν τους κλέφτες μες στη νύχτα, ο βασιλιάς και ο μουσικός περίμεναν σιωπηλοί, κρυμμένοι προσεκτικά, διότι δεν έκανε ρεστάλ ο άνθρωπος, όπως καταλαβαίνετε, πίσω από τον κορμό του τεράστιου δέντρου, περιμένοντας να ακούσουν το Χαρούν, έτσι λεγόταν ο δάσκαλος, να τραγουδά.
Γιατί αν τους έβλεπε, μπορεί και να μην τραγουδούσε. Και πράγματι, γύρω στις 4 τα ξημερώματα, ο Χαρούν άρχισε να τραγουδάει και να παίζει μουσική. Ο βασιλιάς άκουγε σαν υπνοτισμένος. Δεν μπορούσε να αρθρώσει λέξη, γιατί καμία λέξη δεν μπορούσε να εκφράσει αυτό που ένιωθε ακούγοντας την εξαίσια μουσική. Κλπ. Όταν την επόμενη μέρα λοιπόν ο βασιλιάς φωνάζει το μουσικό του, λέει: νόμιζα ότι ήσουν μοναδικός, ότι ήσουν ο καλύτερος. Αλλά βλέπω ότι συγκρινόμενος με αυτόν δεν είσαι τίποτα. Πώς γίνεται αυτό, μπορείς να μου το εξηγήσεις? Και του λέει ο μουσικός του: είναι απλό. Εγώ τραγουδάω και παίζω μουσική για να κερδίσω κάτι. Χρήματα, κύρος, σεβασμό, αναγνώριση. You name it. Βάλτε ό,τι θέλετε εκεί. Ό,τι μπορεί ένας άνθρωπος να έχει στο μυαλό του. Εξώφυλλα, ξέρω εγώ, survivor, δεν ξέρω τι. Η μουσική μου, ναι, για να είμαι και λίγο επίκαιρος τώρα. Η μουσική μου είναι απλώς ένα μέσο για ένα άλλο σκοπό. Ενώ ο δάσκαλός μου τραγουδάει χωρίς σκοπό. Απλώς και μόνο επειδή έχει κάτι να τραγουδήσει. Θα προσέθετα, επειδή έχει ανάγκη αυτό το κάτι που έχει να το πει. Είχα ρωτήσει τον Αριστοφάνη, μικρή παρένθεση, λέει: ρε παιδί μου, λες για τον πόλεμο, αφού δεν ακούει κανένας, γιατί τα λες? Γιατί πρέπει να τα πω. Το ξέρω, λέει, αλλά πρέπει να τα πω. Είναι εσωτερική ανάγκη. Η αξία της μουσικής του λοιπόν αυτού ήταν ενδογενής. Το αποτέλεσμα δεν είχε καμιά σημασία. Υπήρχε εκεί και έπρεπε να το κάνει. Θυμάμαι ότι παλιά, όταν δίδασκα νέους ηθοποιούς, τους έκανα πάντα αυτή την ανόητη ερώτηση. Όταν είχα βρει την απάντηση δεν ήταν πια ανόητη, αλλά μέχρι τότε θεωρούσα να λέω: γιατί το κάνεις αυτό, γιατί θες να γίνεις ηθοποιός? Μου λέει: τι με ρωτάς, έλαντε. Γιατί? Ειλικρινά όμως, δηλαδή, βγάλε το μικρό σου εαυτό και πες μας. Είναι η δόξα, είναι η φήμη, θες να παίξεις τηλεόραση, να σε χαιρετάνε στον δρόμο? Εμένα πάντα με φόβιζε αυτό η αναγνωρισιμότητα. Δεν μπορούσα, κρυβόμουν και γι' αυτό δεν το επιδίωξα, γι' αυτό δεν το έκανα. Δεν ξέρω άμα το επιδίωξα θα γινόταν, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λέμε τώρα. Έχεις κάτι να μας πεις? Μου λέει: μα αφού πρέπει να πω τα λόγια του Άμπλετ. Ναι, εσύ μέσα από αυτό έχεις κάτι να προσθέσεις? Γιατί αυτός γράφεται όσες φορές παίζεται, όσες φορές διαβάζετε και όσες φορές βλέπετε. Με διαφορετικό τρόπο. Ο Καμπανέλης έλεγε, ο Μακαρίτης, ότι όλοι μέσα μας έχουμε ένα προσωπικό, ιδιωτικό θίασο και στείλουμε ιστορίες. Με αυτά που μας χαλάνε, με αυτά που μας φτιάχνουν, με αυτά που διαβάζουμε, τα όνειρά μας, που θα σου πω, με το ανέκδοτο με το γρίλο, το ξέρετε. Θα σου πω και θα μου πει και θα... Έχουμε έναν ιδιωτικό θίασο και είμαστε σκηνοθέτες, συγγραφείς, πρωταγωνιστές, κομπάρσι, τα πάντα. Λοιπόν, αυτό δεν θα τελειώσει ποτέ. Έχεις κάτι, έχεις κάποιο λόγο που το κάνεις. Αυτό λέει η ιστορία, αυτό οδήγησε και τον Ευγένιο στη συγγραφή, ευτυχώς, λέω εγώ, να προσθέσω. Και φαντάζομαι αυτό οδηγεί πολλούς από εμάς να σπαταλάμε τις ώρες μας εδώ, ακούγοντας έναν ανόητο και 2 φωτισμένους να σας μιλούν. 3 ανόητους ή 3 φωτισμένους. Εντάξει, εσύ είπας. Όπως προτιμά. Ναι, η αλήθεια είναι όταν υπάρχει κάποιο κίνητρο για αυτό που κάνεις, είναι μικρό, πεπερασμένο. Νομίζω ότι πιάνει ο καλλιτέχνης, αυτός που έχει κάτι να μοιραστεί, ο απλός άνθρωπος, μια ψηλή δόνηση που αγγίζει τις ψυχές των ανθρώπων όταν δεν έχει μια εγωική χρησιμότητα ή σκοπιμότητα. Και ο Ευγένης το έχει νιώσει και εσύ το έχεις νιώσει και κάθε καλλιτέχνης το έχει νιώσει και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, που είναι η Ανίτα, στο αφιπνιστικό θέατρο. Ο στόχος μας ποιος είναι? Να εξαφανιστεί ο ηθοποιός και να μείνει αυτή η μέθεξη με μια δόνηση που γίνεται το κανάλι. Εμείς θέλουμε να μεταβιβάσουμε κάτι, οπότε εκείνη τη στιγμή που μιλάμε, δηλαδή και εγώ καμιά φορά τα πιάνω τον εαυτό μου να κάνει μια διάλεξη, ξεκινάω με τα πεπατημένα, αυτά που έχω γράψει, αυτά που το μυαλό μου έχει ετοιμάσει, τα οποία τα θεωρώ ολίγα. Κάποια στιγμή όταν συντονίσει με τις ιδέες, τα αρχέτυπα που λέει ο Πλάτωνας, νιώθεις σαν κάτι ανώτερο να ρέει μέσα από σένα. Εσύ γίνεσαι απλά το κανάλι. Και όσο πιο διάφανο είναι το κανάλι, τόσο πιο καλό και το μήνυμα. Εγώ κάθομαι εκεί και το ακούω αυτό που λέω. Οπότε δεν υπάρχει αυτός που το κάνει. Είναι αυτό, κάτι γίνεται, αλλά δεν ξέρουμε από πού γίνεται. Θα σου πω ένα ωραίο ρήμα γι' αυτό. Να μου το πεις. Δεν κάνεις κάτι, συμβαίνεις. Συμβαίνει. Συμβαίνεις. Εσύ συμβαίνεις. Ή συμβαίνει. Δεν κάνεις κάτι, συμβαίνεις. Όπως, αν δεν συμβαίνεις, δεν υπάρχει ούτε θέατρο, Ακριβώς. ούτε συζήτηση, ούτε διάλεξη, ούτε τίποτα. Αυτό θέλω να πω. Όπως έλεγε Όσο, ο χορευτής πρέπει να εξαφανιστεί και να μείνει ο χορός. Ο μουσικός πρέπει να εξαφανιστεί και να μείνει η μουσική. Και τελικά δεν έχει ανάγκη ούτε καν από το όργανο, γιατί η ίδια η παρουσία του είναι μια δόνηση αρμονική. Εμείς δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο, αλλά είναι κάτι που ο καθένας μπορεί να το δοκιμάσει και το έχει το δοκιμάσει. Στον αθλητισμό το λένε ροή.
Δηλαδή είναι εκείνη η κατάσταση στην οποία ο αθλητής συντονίζεται τόσο πολύ με την ενέργεια του σώματος που δεν νιώθει την κούραση. Ένας υπερμαραθωνοδρόμος, σε παραδείγματι, και κάνει απίστευτα πράγματα. Ο Κούρος μπορεί να τρέχει 3 μέρες ασταμάτητα, χωρίς να κοιμάται, χωρίς να τρώει. Έχουμε αυτή τη δύναμη, αλλά πρέπει να βάλουμε στην άκρη το μικρό νου, τον υπολογιστικό νου. Όταν συνδεθούμε το μεγάλο νου, συνδεόμαστε και με την κοσμική συμπαντική ενέργεια. Και τότε δεν είμαστε εμείς που θα πούμε εγώ είμαι, αυτό είναι. Δηλαδή, αν είναι κάτι που θαυμάζουμε και λατρεύουμε τον Ευγένιο, δεν είναι ότι εμείς το θαυμάζουμε, είναι ότι αυτό είναι θαυμαστό. Και με τα λίγα φτωχά λόγια προσπαθούμε απλά να το περιγράψουμε, ξέροντας τη μικρότητα της διατύπωσής μας. Να μου επιτρέψετε κάτι ακόμα. Επειδή είμαστε καλλιτεχνικά και να μην μείνουμε εκεί, γιατί έχω υποσχεθεί σε ένα φίλο μου ότι να πούμε και τα τελευταία νέα της επιστήμης, τα οποία συμπράττουν πάρα πολύ με αυτά που συζητάμε, ευτυχώς. Ο Καντίσκι γύρναγε μια φορά σπίτι του, ο ζωγράφος, ο μεγάλος, γνωρίζετε. Γύρναγε λοιπόν σπίτι του και λέει, αφηγείται, φτάνω και ξαφνικά βλέπω ένα έργο τέχνης, το οποίο εξέπεμπε ένα εσωτερικό φως ασύλληπτο. Ασύλληπτο. Και λέω, τι είναι αυτό? Δεν μπορούσα να καταλάβω το σχήμα, το θέμα, τίποτα, αλλά εξέπεμπε ένα καταπληκτικό εσωτερικό. Και λέω, αυτό είναι η τέχνη. Βασάνιζα το μυαλό μου να προσπαθήσω να καταλάβω τι είναι αυτό και δεν το καταλάβαινα. Την άλλη μέρα διαπίστωσα ότι είναι ένας δικός μου πίνακας, ο οποίος είχε γυρίσει ανάποδα. Έντρομος, κατάλαβα τι είναι και τον ξαναγύρισα προσπαθώντας να αναπαράξω ξανά το χθεσινό. Δεν μπόρεσα να το καταφέρω σε αυτό το βαθμό. Δεν συνέβη το ίδιο. Ήταν μια μοναδική βιωματική στιγμή. Αυτό είναι η τέχνη. Ή, να σας το πω και αλλιώς λίγο, πάλι από σκέψεις του ιδίου, η τέχνη, αλλά θα έλεγα εγώ και η ζωή και η φιλοσοφία και όλο αυτό που συζητάμε, είναι κάτι ανάμεσα στον ήχο και στη σιωπή. Εκεί διαβεί, στο διακρότημα, στο ανάμεσα. Από μουσική σήμερα λέμε πολλά. Στο ανάμεσα. Ανάμεσα δηλαδή στην απόλυτη δυνατότητα του ήχου ή της παλέτας που έχει άπειρες δυνατότητες και στην απόλυτη διαθεσιμότητα της σιωπής να δεχτεί ή του καμβά να δεχτεί τα χρώματα. Βάλτε το σε όποια τέχνη θέλετε. Θα δείτε ότι αυτό είναι η ζωή. Αυτό, στο ανάμεσα. Όταν δεν είσαι στο ανάμεσα, δεν υπάρχει, κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν έχεις βρει. Αυτό ήθελα να προσθέσω. Αυτό που είπε ο Ηλίας το έχουν διαπιστώσει και το λένε αρκετοί δάσκαλοι της Ανατολής, κυρίως εννοώ ανατολικών διαλογιστικών πρακτικών, που υποστηρίζουν ότι πρέπει να σταματήσουν οι σκέψεις μας, να έχεις ένα κενό νου όταν διαλογίζεσαι, παράδειγμα, έτσι. Κάτι που δεν γίνεται. Αν προσπαθήσει κάποιος να έχει κενό νου, απλώς θα προσπαθεί και θα αποβλακωθεί απλώς, δεν θα επιτύχει κάτι άλλο. Είναι αυτό το ενδιάμεσο για το οποίο μίλησε ο Ηλίας. Στην ουσία πώς γίνεται, αλλά αυτό πρέπει να κάτσεις κάτω, να ησυχάσεις λίγο, να σταματήσεις τις καθημερινές σκέψεις, θα κάνω εκείνο, θα κάνω τ' άλλο, πρέπει να κάνω τ' άλλο, και να περιμένεις. Θα έρθουν εκατομμύρια σκέψεις. Δεν σημαίνει ότι δεν θα σκέφτεσαι. Αλλά δοκιμάστε το λίγο. Όταν κάθεσαι και δεν σκέφτεσαι τα καθημερινά, τα υπολογιστικά πράγματα, τι φαγητό θα ετοιμάσω αύριο, πώς θα πάω στη δουλειά, τι υποχρεώσεις έχω κτλ., κάποια στιγμή θα έρχεται η σκέψη και εσύ απλώς θα την αφήνεις σαν ένα συννεφάκι που βρίσκεται σε ένα γαλάζιο ουρανό. Μπορεί να το οραματιστείς έτσι. Να κλείσεις τα μάτια και να βλέπεις ένα γαλανό ουρανό. Έρχεται η πρώτη σκέψη που λες, πω ακόμη να τελειώσουν αυτοί οι 3, τι μας λένε, μας ζαλίσανε. Ας τη σκέψη να περάσει και άφησε την επόμενη σκέψη. Η επόμενη θα είναι, ωραίος ήταν ο καφές που ήπια ή δεν ήταν ωραίος ο καφές που ήπια. Άφησε τη και αυτή να περάσει. Και προσπάθησε να παραμείνεις στο γαλάζιο ουρανό σου. Όλα τα άλλα έρχονται και παρέρχονται. Το μεσοδιάστημα ανάμεσα σε κάθε σκέψη που έρχεται στο μυαλό μας, αυτό είναι η κενότητα για την οποία μιλάνε οι βουδιστές, παράδειγμα. Πριν ξεκινήσει η Ιωάννα και το επόμενο κομμάτι που μας έχει ετοιμάσει, μας είπε κάτι πολύ ωραίο ο Γιάννης για τους αθλητές, παράδειγμα, ότι πολλές φορές δεν κουράζονται, ή τους μουσικούς που όταν μετά από μεγάλη προσπάθεια έχουν κατακτήσει το μουσικό κομμάτι το οποίο μελετούν, τα χέρια πάνε μόνα τους. Η Ιωάννα θα το έχει νιώσει αυτό, αν θέλει να μας το πει κιόλας μετά. Να μην παίζει μόνο, να μας μιλήσει κιόλας λίγο. Ο μουσικός, όπως και γενικά ο καλλιτέχνης και κάποιος που είχε εντρυφήσει πολύ στο αντικείμενό του, πάβει πλέον να χρησιμοποιεί τον καθημερινό νου. Και αυτό να σας πω πως έχει αποδειχθεί εδώ και δεκαετίες στην πράξη.
σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος είχε επιληψία, είχε επιληπτικές κρίσεις. Το 1950 έγινε αυτό, 1952 στην Αμερική. Αποφάσισε ένας γιατρός που ήταν κρανιοχειρουργός και του άρεσε στα πρώτα βήματα η κρανιοχειρουργική τότε και αποφάσισε, επειδή το είχε δει σε άλλους ψυχοσικούς ασθενείς να συμβαίνει ότι ηρεμούσαν τα ψυχωτικά επεισόδια, λέει κάτσε να του κάνω αφαίρεση του υποκάμπου. Ο υπόκαμπος είναι ένα σημείο στον εγκέφαλο που μέχρι τότε δεν ήξεραν ότι είναι ο οίκος της καθημερινής μνήμης μας. Χωρίς να του πει λοιπόν τι συνέπειες θα έχει, αποφάσισε να του κάνει αυτή την επέμβαση. Και όντως, μετά την επέμβαση, εντωμεταξύ ανοίγω μια παρένθεση, στις επεμβάσεις, στις χειρουργικές στον εγκέφαλο, χρησιμοποιούν αναισθητικό μόνο για να γίνει η πρώτη τομή στο κρανίο. Γιατί ο εγκέφαλος ο ίδιος δεν έχει νευρώνες μέσα για να πονέσει. Το πιο σπουδαίο όργανο όμως, ας το πούμε έτσι, το ίδιο δεν αισθάνεται κάτι. Απλώς είναι ένας επεξεργαστής. Είναι ένα βιολογικό ρομπότ. Επεξεργάζεται τις πληροφορίες που έρχονται από όλες τις αισθήσεις μας. Ο ίδιος δεν αισθάνεται τίποτα. Όταν λοιπόν αφαίρεσαν από τον νεαρό αυτόν τον υπόκαμπο, έγινε καλά. Είναι σχετικό το τι λέμε καλά. Δεν έπαθε ξανά επιληπτικές κρίσεις. Όμως πια δεν θυμόταν ποιος ήταν. Ερχόταν η νοσοκόμα, του συστηνόταν και μετά από 2 λεπτά της λέγονταν ποια είσαι εσύ κτλ. Έχασε την καθημερινή μνήμη. Κοιτάξτε όμως τη διαφορά, ήξερε να παίζει ένα μουσικό όργανο. Όταν του δώσαν λοιπόν την κιθάρα του, ενώ δεν ήξερε ο άνθρωπος καν ποιος είναι, έπιασε την κιθάρα και άρχισε να παίζει υπέροχα. Γιατί αυτό που είχε μελετήσει είχε αποθηκευτεί κάπου παραπάνω ή κάπου πληρέστερα, κάπου πιο ολιστικά. Δεν θέλω να σας το περιγράψω λεκτικά. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Και μπορούσε να παίζει μια χαρά κιθάρα. Το πρωί όταν του είπαν πήγαινε πλύνε τα δόντια σου, λέει τι είναι αυτό, τι κάνουμε το πρωί, με τι να πλύνε τα δόντια. Οπότε η νοσοκόμα, επειδή είχε βρει το μυστικό, του έδωσε απλώς την οδοντόβουρτσα. Πήγε μέσα κανονικά, βούρτισε στα δόντια του μια χαρά. Θέλω να πω ότι όλα αυτά που σκεφτόμαστε, που κάνουμε, όλα αυτά που είμαστε, αποθηκεύονται πιο ολιστικά στο κορμί μας και σε όλους τους νευρώνες, ακόμη και στο δέρμα μας. Ένα μικρό πειραματάκι επίσης που είχε γίνει, για να καταλάβετε πώς λειτουργεί ο οργανισμός, εν μέρη πώς λειτουργεί, ήταν ένα πείραμα με φωτιά. Συνδέσαν τον εγκέφαλο του πειραματόζωου τέλος πάντων που δέχτηκε με ηλεκτρόδια για να δούνε πόσο γρήγορα φτάνει η αντίδραση από την φλόγα όταν βάλει το δάχτυλό του πάνω στη φλόγα. Ξέρετε ότι το χέρι του τραβήχτηκε μιλισεκόντ πριν φτάσει το ερέθισμα στον εγκέφαλο. Έτσι υπάρχει μία μνήμη παντού. Και γι' αυτό ακόμη και οι άνθρωποι που χάνουν τη μνήμη τους μπορούν να είναι άνθρωποι. Έτσι, και γι' αυτό επειδή μιλάγαμε με κάποιους φίλους τις προάλλες περί αθαναστίας της ψυχής και είναι ένα τεράστιο θέμα αυτό και όλοι λέμε μα υπάρχει ψυχή, δεν υπάρχει ψυχή. Γιατί να σκεφτείς περί αθανασίας της ψυχής? Γιατί να σκεφτείς τι θα γίνει μετά? Γίνε καλός άνθρωπος τώρα. Γιατί τώρα είναι που σκέφτεσαι, τώρα είναι που βιώνεις τα πράγματα και δεν τα βιώνεις μόνο με το μυαλό σου, τα βιώνεις με όλο σου το κορμί, όλο αυτό που είσαι. Και φυσικά οι ανατολικές θεωρίες και θρησκείες θεωρούν ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο αυτό το σάρκινο περίβλημα και η ψυχή, ας το πούμε, που υπάρχει μέσα. Υπάρχουν και άλλα περιβλήματα πιο φωτεινά, πιο δυνατά, έχετε ακούσει για την άβρα κτλ. Θα παρακαλέσω την Ιωάννα να μας παίξει λοιπόν το επόμενο κομμάτι και να μας πει τι είναι και να μας πει αν η ίδια το έχει νιώσει όντως αυτό, ότι κάποια στιγμή στις εξετάσεις της, παράδειγμα για το δίπλωμα σολίστη στο πιάνο, αν όντως είδε ότι τα κομμάτια αυτά βγήκαν μόνα τους κάποια στιγμή. Ποιο κομμάτι θα μας παίξει? Το κομμάτι που θα ακούσετε τώρα είναι το Βάλς Μελανκολίκ του Σοπέν. Και αυτό που λες όντως ισχύει. Θεωρώ ότι έχουν μνήμη και τα δάχτυλά μας, ακόμη σε εμάς τους πιανίστες. Και πλέον να είναι αυτό ότι δεν σκεφτόμαστε. Δηλαδή, όταν πια έχεις κατακτήσει ένα κομμάτι στον υπέρτατο βαθμό, πηγαίνει μόνο του. Ναι, δεν λειτουργείς πια με τη. Σε χρησιμοποιεί.
ρωτήσω εδώ πάνω στην τελευταία σας τοποθέτηση που είπατε ότι ακόμα και αν εμείς εκφράσουμε κάτι, δεν μπορεί να είναι περισσότερο έξυπνο από αυτό που θα έχετε πει εσείς ήδη. Ναι. Ποια είναι εκείνη η μονάδα που η οποία μπορεί να βαθμολογήσει τι είναι περισσότερο ή λιγότερο έξυπνο από κάτι που έχει υποθεί ή πρόκειται να υποθεί? Φυσικά θα απαντήσουν και οι φίλοι εδώ τη γνώμη τους. Εγώ μίλησα για το εσωτερικό διάστημα. Στο εξωτερικό μπορεί ένας δάσκαλος να κρίνει. Ένας μαθητής είναι έξυπνος, να τον βαθμολογήσει, αν λύνει σωστά την εξίσωση, τι λύνει λάθος. Όσο αφορά όμως την εσωτερική εμπειρία, η οποία από τη φύση της δεν μπορεί να μεταφραστεί σε λέξεις, το σωστό και το λάθος είναι τελείως υποκειμενικό. Η ίδια η γλώσσα είναι μια φυλακή. Όπως έλεγε ο Καζαντζάκης, έχω 24 μολυβένια στρατιωτάκια και κάνω μια μεγάλη μάχη. Προσπαθώ εγώ με τεράστιο αγώνα να τον κερδίσω με αυτά τα πολύ πενιχρά μέσα. Άρα, σε αυτό το επίπεδο, αυτό που θα πεις, εφόσον είναι δικό σου βίωμα, δεν είναι θέμα σωστό ή λάθος, είναι σεβαστό. Είναι μια απόχρωση. Αυτό εννοούσα. Ναι. Λοιπόν, επειδή το παραγνωρίσαμε λίγο και μ' άρεσε η ερώτηση. Δεν προέρχεται από την άγνοιά μου το ότι εκείνο που βρίσκεται πέρα από την ψευδαίσθηση φαίνεται να βρίσκεται μέσα στην ψευδαίσθηση. Δεν προέρχεται από την άγνοιά μου το ότι εκείνο που βρίσκεται πέρα από τη λύπη φαίνεται να βρίσκεται μέσα στη λύπη. Δεν προέρχεται από την άγνοιά μου το ότι εκείνο που βρίσκεται πέρα από την απληστία φαίνεται να βρίσκεται μέσα στην απληστία. Εγώ είμαι το νέκταρ της γνώσης ή σαν τον ουρανό, ομοιογενής ύπαρξη. Δηλαδή, άντε τώρα να αναλύσεις αυτή τη συμπυκνωμένη, δεν μπορείτε να πείτε κάτι περισσότερο έξυπνο ή περισσότερο χαζό από αυτά που ήδη είπαμε. Γιατί κάποια πράγματα είναι άφατα. Ό,τι και να λέμε εμείς εδώ τώρα, λέμε μπουρδες. Ευτυχώς η ζωή, η σοφία και όλα τα υπόλοιπα δεν είναι φιλολογία. Είναι πράξη και πρωτίστως είναι βίωμα. Αν εσείς έχετε λοιπόν κάποια βιώματα... Αυτό είναι σωστό. Όχι, αυτό είναι σωστό. Μου κάνει κριτική. Λοιπόν, εάν εσείς έχετε κάποια βιώματα που εμένα με υπερβαίνουν, τι να σας πω εγώ? Ή πώς να μου τα εξηγήσετε εμένα? Άρα λοιπόν ένας διάλογος μπορεί να γίνει σε αυτό το επίπεδο της φυλακής, χρησιμοποιώντας την ως μέσο, ως φυλακισμένη μέσα σε αυτές τις λέξεις. Πάρτε το κοντά σας. Α, αυτό είναι, γιατί εγώ το πάω μακριά. Ναι. Λοιπόν, μέσα σε αυτή τη φυλακή εγκλωβισμένη να προσπαθούμε να συνεννοηθούμε με λέξεις κλειδιά. Αυτό το κείμενο δεν το διάβασα τυχαία, είναι από αυτό το βιβλίο στο οποίο δεν αναφερθήκαμε και νομίζω το αδικούμε. Αυτό δεν είναι η Μαχαμπχαράτα, έτσι, που είναι ένα κείμενο δημόσιο. Αυτό είναι ένα σύγχρονο κείμενο, νομίζω, της Μαχαμπχαράτα, περίπου. Παλιότερο. Ναι, είναι λίγο παλιότερο. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι αυτό είναι ένα εσωτερικό μυητικό κείμενο. Δηλαδή απευθυνόταν σε ανθρώπους για να το βιώσουν, όχι για να το διαβάσουν όπως έκανα εγώ τώρα. Λοιπόν, απαγγελόταν και τα λοιπά, έτσι, τραγουδιστά και διάφορα. Επειδή έχω βρεθεί στην Ινδία σε τέτοιες θεατρικού τύπου, ας πούμε, όχι μυητικές, το οποίο είναι κάτι άλλο πράγμα, δεν περιγράφεται. Λοιπόν, αυτό δεν πάει μακριά και πολύ διαφορετικά από τη σύγχρονη επιστήμη. Τι θέλω να πω, όσοι με ξέρουν ή όσοι δεν λείπανε στην προηγούμενη παρουσίαση, ξέρουν την άποψή μου ότι αυτά που λέμε διεισμός ή διαρχία ή διαδικότητα και απ' την άλλη μονισμός κτλ. Είναι ανθρώπινες κατασκευές, προσπαθώντας να εξηγήσουν αυτό που μας υπερβαίνει. Όχι ότι δεν υπάρχουν δίπολα, τα είπαμε και την άλλη φορά, μη φλιαρώ, όχι αυτό, αλλά η έννοια ότι είναι το είναι και το γίγνεσθε, ότι είναι, ξέρω εγώ, τα αισθητά και τα νοητικά, και, γιατί ξεκίνησε, ας πούμε, στη δυτική σκέψη τουλάχιστον από τον Αναξαγόρα, που το έβαλε στην Ιωνική φιλοσοφία, και ακολούθησε Πλάτωνας, Αριστοτέλης, και πήγαμε κορδόνι, φτάσαμε στο Μάρξ. Και ξαφνικά, είναι πολύ παρεξηγημένος ο μαρξισμός, έρχεται ο Έγγελς και λέει: ελευθερία είναι η γνώση της αναγκαιότητας. Δηλαδή, ο τραγικός ήρωας
είναι ελεύθερος, γιατί γνωρίζει ότι αυτό που κάνει οδηγεί στο θάνατό του, αλλά το κάνει. Γιατί είναι γνώση αναγκαία και την υπηρετεί, όχι απλώς η γνώση, να συμπληρώσω εγώ, την υπηρετεί, όχι εγώ, η τραγωδία το συμπληρώνει. Το υπηρετεί. Άρα λοιπόν κάτι τρέχει εδώ πέρα. Όταν οι άνθρωποι σκέφτονταν, με την ουσιαστική έννοια, δεν υπήρχαν κατηγοριοποιήσεις. Αυτά τα είχαμε ανάγκη για να συνεννοηθούμε, η φυλακή της γλώσσας. Επανέρχομαι. Αυτό που λέει εδώ, το λέει ας πούμε μετά Χιροσίμα ανεπιστήμη, μάλλον μετά την διάσπαση του ατόμου. Έλεγε ο Χάιζεμπεργκ, αυτός που είπε δηλαδή την αρχή της απροσδιοριστίας. Ήρθα. Ωραία, ευχαριστώ. Έλεγε λοιπόν το εξής, ότι όταν προσπαθούμε να πούμε για τη σύγχρονη επιστήμη σε σχέση με την πραγματικότητα, αυτό που ουσιαστικά μιλάμε είναι για την αίσθησή μας. Η γνώση δηλαδή είναι πάνω στην αίσθησή μας της πραγματικότητας. Αυτό εξελίσσουμε, όχι τη γνώση της πραγματικότητας, τη γνώση πάνω στην αίσθηση που έχουμε για την πραγματικότητα. Είναι πολύ διαφορετικό. Αυτό μπορεί να εξηγήσει γιατί όταν ένα σωματίδιο βομβαρδιστεί με μια συγκεκριμένη ταχύτητα και βρεθεί σε διχάλα, διέρχεται και από τα δύο σημεία ταυτόχρονα χωρίς να διχαστεί, αρχή της απροσδιοριστίας. Αν πας με την άλλη λογική, έτσι, ότι γνωρίζω και κάνω άσκηση πάνω στην πραγματικότητα και όχι στην αίσθηση που έχουμε εμείς για την πραγματικότητα, το χάσες, δεν μπορεί να το καταλάβεις αυτό πώς γίνεται. Όχι ότι εγώ το καταλαβαίνω βεβαίως, αλλά λέω. Και έρχεται η σύγχρονη επιστήμη και σου λέει για τα δύο σωματίδια, ένα εδώ και ένα εκεί, που είναι δίδυμα και ό,τι παθαίνει αυτό την ίδια στιγμή ταυτόχρονα το παθαίνει το άλλο εκεί και το αντίστροφο. Και έρχεται ακόμα πιο καινούριο τώρα, φτιάξαν αρνητική μάζα σε εργαστήριο, σε άτομο ορβιδίου. Πάει ο δεύτερος νόμος του Νεύτωνα, σε κβαντικές συνθήκες, που λέει ότι η ορμή του αντικειμένου έχει την ίδια κατεύθυνση με τη συνισταμένη των δυνάμεων που ασκούνται σε αυτό. Δηλαδή, εγώ σπρώχνω αυτό και πάει εκεί. Και εκεί σπρώχνουν και αυτό πάει από εδώ. Σπρώχνουν και αυτό έρχεται αντί να φεύγει. Αρνητική μάζα. Καταρχήν απεδείχθη ότι υπάρχει, όχι αρνητική ύλη ή αντί-ύλη, αρνητική μάζα. Λοιπόν, ποια ακριβώς δηλαδή είναι η πραγματικότητα? Άρα μάλλον είχε δίκιο ο Χάιζεμπεργκ που έλεγε ότι η αίσθησή μας για την πραγματικότητα, οι καλλιτέχνες επειδή έχουν ένα ιδιαίτερο τρόπο να αντιλαμβάνονται τα πράγματα, περίεργο, αυτά τα είχαν πιάσει με ενσυναίσθηση. Αλλά έρχεται η επιστήμη που έλεγε τώρα γραφική, αυτή έλεγε ο Σεφέρης, μιλούσε για πράγματα που δεν καταλαβαίναν στο θερινό ηλιοστάσι του. Και αυτοί γελούσαν. Άφησε τους, ας γελούνται. Λοιπόν, το λέει και ο Ευγένιος μέσα σε ένα σημείο στην εισαγωγή του αυτό το πράγμα. Βγαίνει αυτός από το σπήλαιο, λέει, αν θυμάμαι καλά, τον βλέπουν οι άλλοι και το θεωρούν αφελή, γραφικό και γελάνε. Άστους, ας γελούν. Έρχεται η επιστήμη και τα αποδείχνει. Αυτό το λέει και εδώ. Άρα δεν υπάρχει καμία σύγκρουση μεταξύ επιστήμης, δυτικής σκέψης κτλ. Υπάρχει σύγκρουση μεταξύ αυτών που θέλουν να τα διαχωρίζουν, που θέλουν να τα βάλουν σε κουτάκια και τελειώνω με αυτό, που θέλουν να λένε διεισμός ή ημονισμός, αυτοί που θέλουν να λένε ότι αυτό είναι αυτό και αυτό είναι εκείνο, να σου βάλουν σε μια ταμπέλα χ, εγώ να είμαι σοφός και να σου πω κάτι που εσύ πρέπει να τα ακούσεις και πρέπει να έχεις απορίες, τις οποίες εγώ πρέπει να μπορώ και να στις λύσω. Υποτίθεται έτσι. Και είμαστε όλοι ευτυχείς, θα πάμε όλοι μαζί, όπως έλεγε στη Μύδια του Κακογιάννη, και όλοι μαζί μετά πήγαν στην Ακρογιαλιά. Έτσι, αυτό. Εγώ, αν κατάλαβα καλά την ερώτηση, ήτανε πώς μπορεί κάποιος να λέει, όπως ισχυρίστηκε ο Γιάννης, ότι ό,τι και να πει οποιοσδήποτε δεν είναι ούτε σωστό ούτε λάθος. Λοιπόν, το σωστό ή λάθος, εδώ κάτι έχει γίνει με το βάθος τώρα με τη μικροφωνική, θα το δούνε τα παιδιά. Ακούστε να δείτε, το θέμα είναι σε τι επίπεδο κουβεντιάζουμε. Αν μιλάς σε επίπεδο ιστορίας, φυσικά και ρωτήσουμε πότε έζησε ο Μέγας Αλέξανδρος παράδειγμα, ποιες ήταν οι μεγαλύτερες εκστρατείες του, πότε πέθανε ή οτιδήποτε άλλο, δεν μπορεί οποιοσδήποτε να πει κάτι και να είναι σωστό με την έννοια αυτή. Δεν μπορούμε όλοι, αν μιλήσουμε για τη φιλοσοφία, είπε ο Ηλίας, μίλησε για τον Χάιζεμπεργκ. Αν δεν έχει διαβάσει κάποιος και του πούμε πες τι είπε ο Χάιζεμπεργκ ή τι σημαίνει, δεν θα απαντήσεις τίποτα. Όμως ακούστε, εμείς δεν μιλάμε για αυτό το επίπεδο. Αυτό το επίπεδο είναι το καθημερινό επίπεδο, γιατί ακόμη και ο μεγαλύτερος πυρηνικός φυσικός να είσαι, μπορεί να είσαι πνευματικά ένας ντενεκές. Το φαντάζεστε αυτό ότι μπορεί να συμβαίνει? Μπορεί να συμβαίνει.
και ο μεγαλύτερος φιλόσοφος να είσαι, μπορείς στην πραγματική σου ζωή να μην μπορείς να αποδώσεις στη ζωή. Και αντίστροφα, μπορεί να είσαι ο πιο αμόρφωτος άνθρωπος. Τώρα δεν ξέρω αν σας κουράζει αυτή η αντίχηση που έχει. Δεν ξέρω αν ο φίλος μας εκεί πέρα μπορεί με κάποιον τρόπο να βγάλει το βάθος κτλ. Τώρα καλύτερα είναι. Οκ. Λοιπόν, μπορεί κάποιος να μην έχει σπουδάσει τίποτα, να μην έχει μελετήσει τίποτα και να ζει πολύ όμορφα τη ζωή του και να έχει βρει τις καλύτερες απαντήσεις για τα καθημερινά του ζητήματα και για την ευδαιμονία του. Επομένως, αυτό που ρώτησες, Γιάννη μου, φυσικά όταν μιλάμε για το επίπεδο της πνευματικότητας, εκεί δεν μπορεί κάποιος να σου πει το σωστό ή το λάθος και δεν μπορεί να σου το αποδείξει ούτε κάποιο βιβλίο, ούτε κάποιος δάσκαλος. Και γι' αυτό η σοφή του Ζεν, το Ζεν ήταν το Τσάν στην Κίνα, που ήταν μίξη του Βουδισμού με τον Ταοισμό. Στην Κίνα ονομάστηκε Τσάν και όταν μετακόμισε, κάποιοι σοφοί πήγαν και προς την Ιαπωνία, το ονομάσαν Ζεν. Αυτό είναι όλο και όλο το Ζεν. Μία μίξη Βουδισμού και Ταοισμού, ας το πούμε έτσι. Οι σοφοί λοιπόν δάσκαλοι του Ζεν, που προσπάθησαν ακριβώς να σπάσουν τις αλυσίδες του μυαλού, του υπολογιστικού νου των μαθητών τους, έχουν αυτές τις σοφές ιστορίες που είναι πολύ μικρές και παράδοξες και τις ονομάζουν Κουάν. Μία τέτοια ιστοριούλα λέει το εξής. Και αν θα σας την πω, αλλά πρώτα θέλω να σας πω το εξής. Αν την ακούσεις έτσι απλά θα πεις τίποτα δεν είναι αυτό, ούτε μου διδάσκει τίποτα, ούτε έχει κανένα βαθύτερο νόημα. Κι όμως τα λέγαν στους μαθητές τους για να δείξουν πώς πρέπει να σπάσεις τις αλυσίδες του νου, του καθημερινού νου και να σκεφτείς κάτι ευρύτερο. Μπαίνει, λέει, έβρεχε και μπαίνει ένας μαθητής, πηγαίνει προς το σπίτι του διδασκάλου και είχε την ομπρέλα του, έβγαλε τα τσόκαρά του και την ομπρέλα, τα κούμπισε στην πόρτα, ανοίγει τις χάρτινες αυτές ωραίες πόρτες που έχουν στα ιαπωνέζικα σπίτια που είχαν τότε και μπαίνει μέσα. Με το που μπαίνει μέσα, ο δάσκαλος το μόνο που τον ρώτησε είναι η ομπρέλα σου είναι δεξιά ή αριστερά από τα σανδάλια σου. Δεν θυμάμαι δάσκαλε να δω και τα λοιπά. Σήκω φύγε παιδί μου, λέει, πήγαινε κάνε 1-2 χρόνια διαλογισμό και ξανά έλα πίσω ή κάτι τέτοιο. Αυτό αν το ακούσετε έτσι όπως σας το είπα, λες δεν λέει τίποτα αυτό. Δεν είναι κάτι. Τι μπορεί να μου δώσει εμένα. Ξέρετε όμως τι έδειχνε αυτό και τι θέλαν να δώσουν στους μαθητές τους. Αυτό που το λέει μέσα εδώ, σε αυτό το κείμενο, που όντως δεν μιλήσα σήμερα καθόλου για την Αβαντούτα Γκιτά, που είναι το τραγούδι της ελεύθερης ψυχής, για τον νέκταρ του αυθορμητισμού. Με ποια έννοια, σε ρωτάει ο δάσκαλος πού είναι η ομπρέλα σου, δεξιά ή αριστερά από τα σανδάλια, δεξιά. Και ας είναι αριστερά, τι σημασία έχει. Καταλαβαίνετε, θέλω να πω ότι για τα εμείς τι κάνουμε. Για τα ασήμαντα πράγματα συνήθως κουράζεται υπέρμετρα ο νους μας. Και βέβαια να σας πω κάτι. Εμείς λέμε ότι κουράζεται ο νους μας. Στην ουσία δεν κουράζεται. Η δουλειά αυτού του νου, του καθημερινού υπολογιστικού μας νου, επειδή είναι ένα βιολογικό ρομπότ, είναι να κουράζεται. Έτσι νιώθει ότι έχει λόγο ύπαρξης. Ο νους μας δηλαδή πρέπει να σκέφτεται συνεχώς. Τι θα φάω αύριο, πόσα λεφτά θα βγάλω μεθαύριο, αν τα παιδιά μου έχουν διαβάσει στο σπίτι τους, αν είμαι ντυμένος καλά, δεν είμαι ντυμένος καλά, αν η ομπρέλα είναι δεξιά ή αριστερά από τα σανδάλια. Νομίζω ότι κατανοείτε τι θέλω να σας πω. Αυτόν τον νου λοιπόν που μας χρειάζεται στην καθημερινή ζωή, όταν ασχολείσαι με πνευματικά ζητήματα και θέλεις να ολοκληρώσεις τον εαυτό σου και να γίνει τέλειος, τότε πρέπει να τον αφήσεις λίγο στην άκρη. Και να αφήσεις να δουλέψει το σύνολο του εαυτού σου, το σύνολο της ύπαρξής σου, που αυτό είναι ο μεγάλος νους. Αυτό είναι όλο κι όλο. Και πώς γίνεται αυτό? Το πώς γίνεται αυτό θα ήταν η ερώτηση του υπολογιστικού νου και θα του έλεγα πήγαινε βρες το μόνος σου. Δεν μπορεί κανένας να σου δείξει, να σου πει πώς γίνεται αυτό. Μπορεί να το υπενηχθεί ενδεχομένως. Εγώ στα βιβλία μου το υπενήσωμαι. 10 μπορεί να τα διαβάσουν και οι 9 να μου πούνε δεν κατάλαβα τίποτα, είναι ανοησίες αυτά. Ή προτιμούσα να διαβάσω ένα μυθιστόρημα συναισθηματικό για να περάσω ωραία και το καλοκαίρι μου. Και αυτό δεν αντιλέγω. Μπορείτε να διαβάσετε πολλά μυθιστορήματα και να περάσετε και πολύ όμορφα και να φάτε 2-3 ώρες κάτω από την ομπρέλα και ο νους να είναι απασχολημένος, ο υπολογιστικός νους, με αυτό που διαβάζετε για τον έρωτα του χ με τη ψ κτλ. Και αυτό γίνεται καθημερινά στη ζωή μας. Βλέπουμε τηλεόραση, βλέπουμε τηλεπαιχνίδια, βλέπουμε ειδήσεις. Ο Γιάννης το λέει αυτό. Τι μας ποτίζουν? Μας ποτίζουν αυτό που θέλει να γευτεί ο υπολογιστικός καθημερινός νους μας. Ακόμα και αν παλεύεις για τα δικαιώματα του εργάτη του ανθρώπου, ο υπολογιστικός νους σου παλεύει. Και γι' αυτό πολλοί άνθρωποι που είχαν θεωρητικές και κοινωνικές θεωρίες σωστές στα χαρτιά, στην πράξη απέτυχαν να τις εφαρμόσουν.
γιατί ήταν μόνο ένα παιχνίδι του υπολογιστικού νου. Και αυτό ενδεχομένως που κάνουμε εμείς μπορεί να είναι παιχνίδι του νου μας. Κάθεστε, ακούτε κάποια πράγματα, μπορεί να σας αρέσουν, μπορεί όχι, μπορεί να σκέφτεστε άλλα πράγματα ταυτοχρόνως. Και αυτό είναι καλό. Δεν θα αφήσουμε και τον υπολογιστικό νου στην άκρη. Απλώς αν εδώ που είμαστε, ο καθένας από εμάς, νιώθουμε ότι είμαστε τέλειοι, να το πω έτσι, εδώ που είμαστε, ότι είμαστε τέλειοι. Και εδώ που είμαστε, ότι είμαστε καλά. Όποιος δεν είναι καλά, θα σηκωθεί και θα φύγει. Αυτό θα είναι το νέκταρ του αυθορμητισμού. Δεν έχει σημασία να σκεφτεί, θα παρεξηγηθεί ο κύριος Αυγουστάτος, ο κύριος Φραγκάκης, ο κύριος Γιαρένης. Όχι. Που δεν θα παρεξηγηθούμε εμείς, αλλά έτσι. Αλλά ο υπολογιστικός νους θεωρεί ότι θα παρεξηγηθώ αν δεν πάω στην παρουσίαση που με έχει καλέσει ένας συγγραφέας. Θα παρεξηγηθώ αν δεν πάω ένα γλυκό όταν είμαι καλεσμένος στο σπίτι. Δεν σας λέω να μην πάτε γλυκά. Να πάτε, εγώ χαίρομαι πολύ. Μία φίλη μας έφερε κάτι μπακλαβάδες φανταστικούς. Σήμερα για πρωινό έφαγα κάτι μπακλαβαδάκια χειροποίητα φανταστικά. Δεν θα το αφήσουμε αυτό. Τα έφαγα όλα. Δεν θα το αφήσουμε αυτό στην άκρη. Απλώς μαζί με αυτό, δεν ξέρω αν μπορεί αυτό να γίνει κατανοητό. Αν διαβάσετε, και θα δώσω το μικρόφωνο στο Γιάννη, αν διαβάσετε κάποιοι φίλοι που θα έχουν την έφεση να το διαβάσουν όμως, γιατί μιλήσαμε σήμερα για τη δύναμη του μεγάλου νου, επειδή πιστεύω ότι είναι ένα πιο εύκολο βιβλίο. Ότι μπορεί ο καθένας και ένα παιδάκι 15 χρονών ενδεχομένως να το διαβάσει και να το ευχαριστηθεί. Και αυτό για μένα είναι μεγάλη χαρά. Μακάρι οι κόρες μου να τα διαβάσουν μεθαύριο και να πούνε «Μπαμπά, μου άρεσαν πολύ αυτές οι ιστορίες, τα χρυσά δεκανίκια» ή το ένα ή το άλλο. Όμως αυτό το βιβλίο εδώ, το τραγούδι της ελεύθερης ψυχής, αυτό μπορεί να το διαβάσει και να ωφελήσει πραγματικά κάποιον άνθρωπο που θέλει να βρει πραγματικά τι είναι ο ίδιος και τι έχουν πει κάποιοι σοφοί του παρελθόντος στην Ινδία για αυτό το πράγμα. Αν διαβάσει το Τάο Τε Τσίνγκ, είτε από τη δικιά μου απόδοση, είτε από όποια απόδοση θέλει, υπάρχουν δόξα τω Θεώ πολλές αποδόσεις στα νέα ελληνικά, μπορεί κάποιος να πει τι παράδοξες κουβέντες είναι αυτές για το Wu Wei που είπε ο Γιάννης. Το Wu Wei είναι ένας ταοιστικός όρος που σημαίνει δράση χωρίς δράση. Μα καλά, πώς μπορεί να γίνει αυτό, να δρώ χωρίς να πράττω? Φαίνεται παράδοξο. Στην ουσία όμως, αν μπορούμε λεκτικά να το σχηματίσουμε τώρα εδώ για να το μεταδώσει ο ένας τον άλλον, είναι όταν δράς να μην είσαι προσκολλημένος στα αποτελέσματα της δράσης σου και να δράς φυσικά, με φυσικότητα. Όποιος καταφέρει λίγο να το προσεγγίσει αυτό, θα γευτεί την ευεργετική του επίδραση στην ίδια του τη ζωή. Δεν διαβάζουμε ή δεν γράφουμε για να γίνουμε γνωστοί συγγραφείς. Δεν πρόκειται να γίνουμε γνωστοί συγγραφείς. Με κάποια βιβλία που ελάχιστοι άνθρωποι διαβάζουν τέτοιου είδους βιβλία, ούτε διάσημοι συγγραφείς θα γίνουμε, ούτε οτιδήποτε άλλο. Ούτε καν μια φιλοδοξία δεν εξυπηρετώ εγώ με τη γραφή μου. Τι όμως μπορούμε να κάνουμε? Αν κατανοήσεις ότι είσαι κάτι παραπάνω αυτό που νομίζεις ότι είσαι, και συνήθως εμείς θέλουμε να φαινόμαστε αυτό που δεν μπορούμε ακόμη να είμαστε. Ας καταφέρουμε λοιπόν κάποια στιγμή να είμαστε αυτό που είμαστε, τίποτα άλλο. Και να φαινόμαστε αυτό που είμαστε. Είσαι αμόρφωτος, μην προσπαθήσεις να παίξεις το γραμματιζούμενο. Είσαι ένας γιάπης δικηγόρος ή οτιδήποτε άλλο, ή στρατιωτικός δικαστής και πρέπει να δικάσεις και πρέπει να είσαι αυστηρός. Ας είσαι αυστηρός. Αν αυτή είναι η φύση σου και αυτό πρέπει να το εκφράσεις έτσι. Αν προσπαθήσεις άλλο να είσαι και άλλο τελικά να φαίνεσαι, απλώς θα είσαι δυστυχής. Εμείς επομένως μιλάμε απλώς να είμαστε ευδαιμονικοί. Και δεν συζητάμε την ευτυχία, γιατί την ευτυχία κάνω διάκριση μέσα στο βιβλίο. Είναι τελείως διαφορετικό πράγμα η ευχαρίστηση, η ευτυχία και η ευδαιμονία. Και δίνω το μικρόφωνο στο Γιάννη. Αν μπορώ να βοηθήσω λίγο την κουβέντα μας, ένα ερώτημα που είναι για όλους μας κρίσιμο και λογικό. Πώς μπορώ να ανέβω από το μικρό νου στο μεγάλο νου? Έτσι είναι. Όλοι θα το έχουμε αναρωτηθεί και τέθηκε και στο τραπέζι εδώ. Λοιπόν, λόγω επαγγέλματος μπορώ να δώσω μια κατεύθυνση. Γιατί και εγώ δουλεύω με το νου των ανθρώπων. Και μάλιστα έχω εκπαιδευτεί και στη γνωσιακή. Άρα οι γνωσίες, οι γνώσεις είναι το αντικείμενο της καθημερινότητας της δουλειάς μου. Λοιπόν, σε πρώτη φάση μπορούμε να ξεκινήσουμε από το καθαρισμό του νου. Του μικρού, του υπολογιστικού νου. Που έχει ένα σωρό σκουπίδια, πεποιθήσεις, πράγματα που μας έχουν βάλει μέσα, προκαταλήψεις, δυσιδαιμονίες. Σαν να έχετε κληρονομήσει ένα σπίτι που είναι άνω κάτω, με παλιά πράγματα μουκλιασμένα. Καθαρισμό. Clear your mind, που λένε οι Άγγλοι. Μετά, open your mind. Άνοιξε το μυαλό σου. Άρχισε να αμφισβητείς αυτές τις πεποιθήσεις. Είναι αυτές οι αλήθειες πραγματικές? Δηλαδή, επειδή γεννήθηκα Έλληνας, οι Έλληνες είμαστε πιο έξυπνοι από όλους? Επειδή γεννήθηκα χριστιανός Ορθόδοξος, αυτή είναι η μόνη θρησκεία που έχει όλη την αλήθεια και όλοι οι άλλοι είναι στο σκοτάδι και είναι δαίμονες, υπηρετούν δαίμονες? Αυτά μου διδάξανε, είναι αλήθεια. Δηλαδή, θα μπει ο καθένας στον κόπο να αρχίσει να αμφισβητεί
όλο αυτό που υπάρχει στο μυαλό του, ακόμα και αυτό που θεωρεί χρήσιμο. Και όταν το έχει καθαρίσει το υλικό του και το έχει ανοίξει, είναι πιο εύκολο να κάνει την υπέρβαση και να μπει στο μήνου και να πει ζήτω η ανοησία. Ενώ όλοι μας έχουν εκπαιδεύσει και είναι μια κοινή σκέψη να είμαστε όλο πιο έξυπνοι, πιο εξειδικευμένοι, να είμαστε κάποιοι. Από ένα σημείο και μετά το να είσαι ο κανείς που έλεγε και ο Οδυσσέας στον Πολύφημο είναι το ζητούμενο, αλλά όχι δήθεν κανείς, πραγματικά κανείς. Δηλαδή αν με ρωτήσετε εμένα ποιος είμαι, θα σας πω το κενό. Δηλαδή η αίσθηση που έχω του εαυτού μου είναι το μη όν. Δηλαδή έχω ένα όνομα, μια ταυτότητα, μια φυσιογνωμία, αλλά μέσα μου ούτε φίλο βλέπω, ούτε ηλικία βλέπω, ούτε χρόνο βλέπω, τίποτα δεν βλέπω. Αυτό είμαι. Στο βαθμό που το εμπειρίζομαι, δεν είναι μια αφηρημένη ιδέα και όταν το διαβάζω το βιβλίο του Ευγένιου, ξέρω γιατί μου λέει και μπορώ να το πλησιάσω καλύτερα. Άρα όλα τα βιβλία, όλες οι σχολές, όλες οι φιλοσοφίες δεν είναι παραδάκτυλα που δείχνουν προς το στόχο, προς τη σελήνη. Αν εμείς εστιαστούμε στο δάκτυλο και λέμε τα λέει καλά, δεν τα λέει καλά, εδώ έχει το γραμματικό λάθος, δεν το εξέφρασε καλά, χάνουμε το στόχο. Ο στόχος είναι βίωμα, δεν είναι λέξεις. Εγώ δεν θα πω τίποτα, παρά μόνο θα σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα και με αυτό εγώ θα κλείσω εδώ πέρα τη τεράστια φλιαρία μου. Ένα απόσπασμα πάλι από το βιβλίο «Μια ιστορία». Πάλι περιληπτικά. Τα διαμάντια και οι πέτρες του χωραφιού. Ναι. Προσπαθώ να βάλω μέταλλο γι' αυτό, χαμηλές νότες. Τα διαμάντια και οι πέτρες του χωραφιού. Κάποτε λοιπόν στη μακρινή Ινδία ζούσε ένας φτωχός αγρότης με τη γυναίκα του και τα δύο τους παιδιά. Το χωράφι ήταν μικρό αλλά έφορο, γιατί έλεγαν πως πολλά χρόνια πριν ένα ποτάμι περνούσε από την περιοχή, ένα ποτάμι που το είχαν οι παλιότεροι αγρότες και το είχαν στρίψει και πήγαινε αλλού, αλλά είχε αφήσει γόνιμο χώμα όσο πέρναγε. Κρατήστε τις αυτές τις λέξεις. Έτσι λοιπόν έβγαζε τα αναγκαία, ζούσε η οικογένειά του, ήταν χαρούμενοι, τραγουδάγανε, χορεύανε, ήτανε ευτυχείς. Όχι ευδαίμονες. Λοιπόν, μια μέρα σκάβοντας το χωράφι του, η τσάπα χτύπησε σε κάτι. Κάνει έτσι, βγάζει και πιάνει μια διάφανη πέτρα. Δεν είχε ξαναδεί ποτέ στη ζωή του κάτι τέτοιο, μεγάλο, 64 καράτια. Όλα τα χρώματα του ουράνιου τόξου περνούσαν από μέσα, διαθλόνταν, εκπληκτικό πράγμα. Λέει, ωραία θα είναι αυτή για να παίζουν τα παιδιά μου. Την πάω σπίτι. Την πάει σπίτι, πράγματι βλέπουν τα παιδιά, γελάνε, τι ωραία, αρχίζουν και παίζουν με την πέτρα. Περνάει ο καιρός, κάποια στιγμή που έβρεχε, ας πούμε, ένα στρατοκόπος περνάει από εκεί, ψάχνει καταφύγιο, τον φιλοξενούν, τον ταΐζουν. Εκεί που μιλάνε, τους λέει λοιπόν ότι τι κάθεσαι και παιδεύεσαι εδώ με το χωράφι. Είναι ένα μέρος που περνάει το ποτάμι παρακάτω, που έχω ακούσει ότι εκεί πέρα έχει διαμάντια το ποτάμι μέσα. Δεν πας εκεί, να γίνεις πλούσιος ρε παιδάκι, μου βασανίζεσαι εδώ πέρα με το παλιοχώραφο. Χαιρέτησε την άλλη μέρα, έφυγε. Αυτός όμως έχασε τον ύπνο του. Του μπήκε ο διάολος μέσα του. Ήθελε τώρα, σου λέει, τι είναι αυτό με τα διαμάντια και θα γίνω πλούσιος. Ήθελε να φύγει, έπρεπε να φύγει. Θα λείψω λίγο καιρό, λέει στη γυναίκα του λοιπόν, αλλά θα γυρίσω πλούσιος. Περιμένετε και θα δείτε. Η γυναίκα του δεν προσπάθησε να το αλλάξει γνώμη, γιατί αυτήν του είχε γεννηθεί η επιθυμία να φύγει, να κάνει κάτι. Οπότε έπρεπε να το κάνει. Φεύγει λοιπόν, πάει εκεί, βρίσκει με τα πολλά αυτό το ποτάμι που του είχαν πει και πράγματι βλέπει διάφορους τύπους που είναι μέσα, τσαλαβουτάνε, το νερό, το γάργαρο το είχαν κάνει λάσπη από το σκάλισμα και το αυτό, ψάχναν να βρούνε. Δούλευε και αυτός εκεί, έψαχνε να βρει, δεν βρήκε τίποτα. Κανένας δεν έβρισκε τίποτα. Τόσο πείσμοναν όσο δεν βρίσκανε. Μια μέρα λοιπόν ένας άλλος εργάτης τον πλησίασε και πιάσαν την κουβέντα εκεί στο κολατσιό. Είπαν για τις οικογένειές τους, για το από πού έρχονται, γιατί πώς φτάσανε εκεί κτλ. Του λέει λοιπόν ο άλλος, ξέρω ένα μέρος, όχι μακριά από εδώ, που κάποτε πέρναγε από εκεί το ποτάμι αυτό και τώρα πια δεν περνάγε, το εκτρέψανε, αλλά εκεί, εκτός ότι γονιμοποίησε τη γη, έχει αφήσει και διαμάντια και ξέρεις εκεί πρέπει να είναι τα διαμάντια, όχι εδώ που ψάχνουμε τώρα, γιατί εκεί τα άφησε και πλέον εδώ περνάει και το ποτάμι. Του λέει, εντάξει δεν καταλαβαίνω τι μου λες, αλλά πώς είναι τα διαμάντια, ακούω διαμάντια και διαμάντια δεν βλέπω, πώς είναι τα διαμάντια, δεν ξέρω. Του λέει, εγώ έχω βρει και θα σου δείξω. Ανοίγει λοιπόν και του δείχνει. Ένα πολύ μικρό, το οποίο ήταν ολόιδιο με αυτή την πέτρα που είχε βρει στο χωράφι του την τόση. Κάτι ξύπνησε μέσα του. Χαιρέτησε το φίλο του και το ίδιο βράδυ γύρισε πίσω. Πού γύρισε?
στο χωράφι του. Αυτό είναι το εσωτερικό ταξίδι. Μην αφήνετε το χωράφι σας. Καλλιεργήστε το. Κάποτε πέρναγε ποτάμι, το χώμα είναι γόνιμο. Διαμάντια μπορεί να βρείτε, μπορεί να μην βρείτε. Αλλά ποιος ξέρει, μπορεί το διαμάντι να είστε εσείς και να μας το στερείτε. Μην το κάνετε. Με το θέμα από τη ταινία Αμελή θα κλείσει η εκδήλωσή μας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που είσαστε κοντά μας. Όταν τελειώσουμε ευχαρίστως μπορούμε να παραμείνουμε εδώ. Αν θέλετε, οποιοδήποτε θέλει να του υπογράψω κάποιο βιβλίο, βεβαίως με χαρά θα το κάνω, ή αν θέλετε να συζητήσουμε επίσης εκτός εκδηλώσεως, θα είναι χαρά μας. Ιώνα, σε ακούμε.